Ακούτε την εκπομπή Φιλοσοφικές Αναζητήσεις στο μικρόφωνο Γιασινό Ιδελγιάννη. Μας ακούτε από το radio1d.gr. Το σημερινό μας θέμα είναι τα καταφύγια της Αττικής, μια περιήγηση στην μυστική υπόγεια Αττική. Καλεσμένος μας ο Κωνσταντίνος Κυρίμης. Μην ξεχάσουμε να ευχαριστήσουμε τον χορηγό μας της εκδόσης Electron, τις φρικτορίες, για την αναμετάδοση των εκπομπών. Λίγα λόγια λοιπόν για τον καλεσμένο μας. Ο Κωνσταντίνος Κυρίμης γεννήθηκε το 1975, μεγάλωσε και ζει στον Πειραιά. Έχει σπουδάσει πληροφορική και ασφαλιστικά και εργάζεται στη Διεύθυνση Πληροφορικής Μεγάλης Ασφαλιστικής Εταιρείας. Λάτρης ιστορίας, από νεαρή ηλικία ξεκίνησε να αρθρογραφεί στον ειδικό τύπο της στρατιωτικής και μη ιστορίας από το 2004. Έχει συνεργαστεί με αρκετά έντυπα του χώρου όπως Πάπυρος, Ιστορία Εικονογραφημένη, Ιστορικές Σελίδες, Στρατοί και Τακτικές, Μάχες και Στρατιώτες και άλλα. Εξίσου έντονο και το ενδιαφέρον του για την εξερεύνηση των αθέατων πλευρών της πόλης, οι οποίες του ασκούν ένα είδος μυστηριακής γοητείας. Η αναζήτηση και καταγραφή των παλαιών καταφυγίων είναι απόρρια της αγάπης του για την εξερεύνηση και την ιστορία. Το 2015 κυκλοφόρησε το πρώτο του βιβλίο με τίτλο «Τα καταφύγια της Αττικής», μια περιήγηση στη μυστική υπόγεια Αττική. Ο δεύτερος τόμος των καταφυγίων της Αττικής είναι η δεύτερη εκδοσή του. Όσοι θέλουν να επικοινωνήσουν με τον συγγραφέα, το mail του είναι kapkirimis@tenet.gr. Μείνετε μαζί μας με την εκπομπή των φρικτοριών Φιλοσοφικές Αναζητήσεις. Σε λιγάκι θα είναι στη γραμμή μας ο κύριος Κυρίμης. Καλησπέρα κύριε Κυρίμη. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλά, μια χαρά. Σας ευχαριστώ που δεχτήκατε την πρόσκληση να είστε σήμερα εδώ μαζί μας για να μιλήσουμε για τα υπόγεια μυστικά της Αττικής. Η χαρά είναι δικιά μου, ευχαριστώ που με καλέσατε. Ξεκινώντας όμως, είναι αλήθεια ότι η Αττική κρύβει πολλά υπόγεια μυστικά? Είναι όντως αλήθεια. Η Αττική γη κρύβει πάρα πολλά μυστικά και αρκετά εξ αυτών είναι κάτω από το έδαφος της. Μία από τις πιο ενδιαφέρουσες και πολύ άγνωστες πτυχές της λεγόμενης μυστικής Αθήνας είναι και τα παλιά υπόγεια καταφύγια. Λίγοι γνωρίζουν ότι κάτω από τους δρόμους που περπατάμε, αλλά και σε διάφορα άλλα σημεία, είναι καλά κρυμμένος από τα βλέμματα των αμύητων ένας υπόγειος μυστικός μικρόκοσμος. Και τα παλιά υπόγεια καταφύγια βρίσκονται γύρω μας, χωρίς εμείς να μπορούμε να αντιληφθούμε την ύπαρξή τους. Δηλαδή, μπορεί να βρισκόμαστε σε ένα λόφο να κάνουμε τη βόλτα μας, να είμαστε σε ένα πολύπλοκο πεζοδρόμιο, στο βάθος ενός κτηρίου ή και δίπλα σε μια κοσμική παραλία, και παράλληλα γύρω μας υπάρχουν αθέατα υπόγεια καταφύγια εκείνης της παλιάς εποχής. Δηλαδή, μπορεί να κάνουμε μια απλή βόλτα και στην ουσία είμαστε πάνω σε αυτά τα καταφύγια. Ακριβώς. Μπορεί να είμαστε στο κολονάκι, να ψωνίζουμε και να κοιτάμε να χαζεύουμε μια βιτρίνα, να νομίζουμε ότι πατάμε σε ένα πεζοδρόμιο που δεν έχει τίποτα από κάτω, και από κάτω να υπάρχουν θάλαμοι, εγκαταστάσεις και ένας ολόκληρος μικρόκοσμος. Υπάρχουν κάποια σημάδια που μπορούμε να το καταλάβουμε αυτό? Υπάρχουν κάποιους τρόπους να το καταλάβει, αλλά είναι αρκετά δύσκολο. Ουσιαστικά από τις θύρες που μπορεί να δει κάποιος στο πεζοδρόμιο, από το πώς είναι τα καπάκια, αν έχει κάποια εμπειρία και αν έχει εντρυφήσει λίγο με το θέμα, που μάλλον είναι σπάνιο, μπορεί να καταλάβει αν αυτό είναι ένα καπάκι υπονόμου, ένα καπάκι αποχετευτικό ή μια καταφακτή που οδηγεί σε ένα υπόγειο καταφύγιο. Επειδή όταν προχωράω στον δρόμο παρατηρώ τα καπάκια και έχουν διάφορα μικρά σύμβολα. Όχι, δεν έχει σχέση καθόλου με τα σύμβολα. Όχι. Ένας χαρακτηριστικός τρόπος για να δει κάποιος αν αυτό το καπάκι, ας πούμε, αυτή η καταφακτή οδηγεί σε ένα καταφύγιο, είναι πρώτα απ' όλα να κοιτάξει ψηλά, να δει το κτίριο. Αν από αρχιτεκτονικής πλευράς παραπέμπει σε δεκαετία του 30, που εκεί τώρα πάμε ξεχώριζα αρχιτεκτονικής λιγάκι, πώς ξεχωρίζει ένα κτίριο ανοίξει τη δεκαετία του 30. Αν λοιπόν το πρώτο βήμα είναι ότι το κτίριο προσεγγίζει δεκαετία του 30, είναι ένα καλό σημάδι. Το δεύτερο είναι το μέγεθος και η διατομή του ανοίγματος. Αν είναι περίπου τόσο ώστε να χωράει με άνεση ένα άτομο να μπει και να βγει, είναι και αυτό ένα ενδεικτικό σημάδι. Και κάποια από αυτά δεν είναι τελείως μονοκόμματα, έχουν γρίλες. Οπότε αν σκύψει κάποιος και παρατηρήσει καλά στις γρίλες, ίσως να δει λίγο το εσωτερικό. Αν στο εσωτερικό δει και μεταλλικά σκαλοπάτια τύπου π που λέμε, τα αντιχισμένα, είναι πάρα πολύ πιθανό πια να μιλάμε για καταφύγιο. Αλλά αυτό είναι μια γενική παρατήρηση, χωρίς να είναι απόλυτα ο κανόνας. Πάντως σίγουρα λέω ότι ένα έμπειρο μάτι μπορεί να ξεχωρίσει με σχετικά καλή ασφάλεια το αν πρόκειται περί καταφυγίου ή
οποιοδήποτε άλλο εισόδου. Όσον αφορά για τα καταφύγια της Αττικής, μια περιήγηση στη μυστική υπόγεια Αττική είναι το μοναδικό βιβλίο που έχει γραφτεί πάνω σε αυτό το θέμα. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Έχω γράψει 2 βιβλία πάνω σε αυτό το αντικείμενο. Είναι μια έρευνα που ξεκίνησα πριν από 4,5 περίπου χρόνια. Στην πραγματικότητα ξεκίνησα από δική μου περιέργεια να ψάχνω για τα υπόγεια καταφύγια. Ενθουσιάστηκα όταν έμαθα ότι υπήρχε αυτή η έννοια, δεν γνώριζα καν την έννοια. Ξεκίνησα να επισκέφτομαι δειλά-δειλά 1-2 καταφύγια, πήρα κάνα 2 φωτογραφίες στο προσωπικό μου αρχείο και καθαρά για περιέργεια δική μου ξεκίνησα να ψάχνω να βρω πληροφορίες για τα καταφύγια λοιπόν αυτά. Έκανα μια αρκετά εκτεταμένη έρευνα και σε στρατιωτικά αρχεία και σε διάφορες άλλες πηγές και δυστυχώς οι πληροφορίες ήταν από ελάχιστες ως ανύπαρκτες. Το θεώρησα τότε λοιπόν έτσι μια ιστορική αδικία για ένα τέτοιο κομμάτι να μην υπάρχει καμία πληροφορία και άρχισα να κάνω μια λίγο πιο εμπεριστατωμένη έρευνα. Δηλαδή προσπάθησα να ψάξω από μόνος μου με διάφορους τρόπους να βρω κάποια καταφύγια. Όταν έμπαινα μέσα ξεκίνησα να τα χαρτογραφώ, να κάνω μια κάτωψη το πώς είναι ο χώρος αυτός, να καταγράφω στο χαρτί τι είδα που ήταν ενδιαφέρον, τι ήταν εξωπερίεργο στο χώρο αυτό, να κάνω φωτογράφηση και βιντεοσκόπηση και σιγά σιγά κατάφερα να φτιάξω ένα σχετικά πλούσιο αρχείο. Στην πορεία με κατόπιν παρότρινσης αρκετών φίλων και γνωστών που μου είπαν ότι έχεις μαζέψει ένα μεγάλο αρχείο, είναι κρίμα να πάει χαμένο. Μπήκα λοιπόν έτσι στην περιπέτεια να εκδώσω το πρώτο μου βιβλίο στα τέλη του 2015. Έκτοτε κατάφερα να αποκτήσω καλύτερη τεχνογνωσία στο πώς γίνεται η αναζήτηση των καταφυγίων. Ανοίξανε κάποιες πόρτες που στο παρελθόν ήταν κλειστές, γνωριμίες, με κυνήγαν πια οι πληροφορίες, δεν τις κυνηγάω εγώ σε κάποιο βαθμό. Οπότε μοιραία προέκυψε και ένας δεύτερος τόμος που κυκλοφόρησε πριν από λίγες εβδομάδες και είναι τα μοναδικά βιβλία στην ελληνική βιβλιογραφία που καταπιάνονται με το θέμα των καταφυγίων εκείνης της εποχής. Όταν μιλάμε για υπόγεια καταφύγια, σε ποιες περιόδους αναφερόμαστε? Αναφερόμαστε σε 3 περιόδους με φθήνουσα βαρύτητα. Ο κύριος όγκος των καταφυγίων κατασκευάστηκε μεταξύ 1936 και 1940-41, δηλαδή καθεστώς Ιωάννη Μεταξά. Έχουμε κάμποσα καταφύγια από την περίοδο 41-44 γερμανικά, την περίοδο της κατοχής δηλαδή, και υπάρχουν και λιγότερα καταφύγια τις δεκαετίες 1950-1960, τα λεγόμενα ψυχροπολεμικά. Το κάθε καταφύγιο δηλαδή είχε τη δική του χρησιμότητα ανάλογα την εποχή που είχε δημιουργηθεί. Σωστά. Την περίοδο 1936 με 1940 αλλά και το 50-60 τα ελληνικά καταφύγια μιλάμε καθαρά για πολιτική προστασία, ενώ τα γερμανικά καταφύγια 41-44 είχαν καθαρά πολεμικό σκοπό. Ποια είναι η ιστορία των καταφυγίων την περίοδο το 1936 μέχρι το 1940? Λοιπόν, αυτή είναι και πιο σημαντική περίοδος κατασκευαστικά για τα καταφύγια. Είναι μια περίοδος που ο εθνικός κυβερνήτης είναι ο Ιωάννης Μεταξάς. Είναι ένας άνθρωπος ιδιαίτερα διορατικός, στρατηγικός νους. Έχει καταλάβει ήδη από το 1936 ότι επίκειται ένας μεγάλος πόλεμος που θα μπλέξει όλα τα έθνη της Ευρώπης. Καταλαβαίνει επίσης ότι το αεροπλάνο θα είναι το κυρίαρχο πολεμικό μέσο σε αυτή τη σύγκρουση. Θα παίξει ένα ιδιαίτερο ρόλο. Και αντιλαμβάνεται ότι οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί των πόλεων θα είναι μια πολύ συνηθισμένη πρακτική και θα αναμένεται να έχει πάρα πολλά θύματα. Έτσι προχωράει στην εκπόνηση και στην εκτέλεση ενός πολύ καλά οργανωμένου και ιδιαίτερα φιλόδοξου σχεδίου πολιτικής προστασίας, με σημαντικότερη πτυχή αυτού του σχεδίου τη δημιουργία όσο το δυνατόν περισσότερων αντιεροπορικών καταφυγίων. Άρα κατασκευάζονται καταφύγια πολλών χρήσεων, ιδιωτικά, δημόσια, μέσα σε νευραλγικές εγκαταστάσεις ή στρατιωτικά. Και τελικά απεδείχθη μια ιδιαίτερα σωτήρια πρακτική, καθώς χιλιάδες άνθρωποι σωθήκαν από βομβαρδισμούς κρυβόμενοι μέσα στα καταφύγια. Έχουμε κάποια... Εγώ πρώτη φορά είναι η αλήθεια, κύριε Κυρίμη, ακούω για τα καταφύγια και κάποιον ο οποίος έχει ερευνήσει σε τέτοιο βάθος. Έχετε επισκεφτεί αυτά τα καταφύγια? Ναι, έχω επισκεφτεί αρκετές δεκάδες καταφύγια όλων των περιόδων αυτών που έχω αναφέρει. Υπάρχει κάτι που να θυμίζει εκείνη την εποχή? Κάτι που να θυμίζει την εποχή. Κοιτάξτε, σε κάποια από αυτά τα καταφύγια τα οποία διατηρούνται σε καλή κατάσταση, δεν είναι πολλά δυστυχώς, αλλά κάποια διατηρούνται σε καλή κατάσταση, όχι απλά σου θυμίζει την εποχή, είναι σαν να βιώνεις την εποχή εκείνη ξανά. Δηλαδή σε ένα χώρο
εγκατελειμμένο, σκοτεινό, χωρίς τα εξωτερικά ερεθίσματα που μας θυμίζουν τη σημερινή μας εποχή, αυτοκίνητα, κινητά κτλ. Οπότε αν κάποιος βρεθεί στο υπόγειο ενός καταφυγίου, κλείσει λίγο νοητά τα μάτια με το μυαλό του, θα μπορέσει σίγουρα να ταξιδέψει σε εκείνη την περίοδο. Αντικείμενα εκείνης της εποχής είναι αρκετά δύσκολα να βρεθούν. Ούτε σε μουσεία υπάρχουν, όχι, γενικά παρόλο που τα καταφύγια παίξαν ένα πολύ σημαντικό ρόλο εκείνη την εποχή, είναι ένα κομμάτι σχεδόν εντελώς άγνωστο. Είναι πολύ δύσκολο να βρεθεί και πληροφοριακό υλικό και τα καταφύγια αυτά σύν το χρόνο εξαφανίζονται και χάνονται για διάφορους λόγους. Δηλαδή από τότε μέχρι σήμερα παραμένει ένα μυστικό και ένα μυστήριο άλυτο. Ναι, κάποιοι γνωρίζουν την ύπαρξη των καταφύγιων γενικά, αλλά το μυστήριο, το άλυτο, ας πούμε λοιπόν έτσι, είναι ότι πού βρίσκονται, πώς επιβιώνουν, ποια είναι η προσωπική ιστορία του καθενός, γιατί κάθε καταφύγιο δεν απασχολεί μόνο από αρχιτεκτονικής κατασκευαστικής πλευράς. Πολλά από αυτά κρύβουν μια ιδιαίτερη ιστορία, είτε προσωπική είτε κοινωνική, και το καθένα έχει τη δική του ομορφιά και το δικό του ενδιαφέρον. Να περάσουμε τώρα να μας πείτε τελικά τα ιδιωτικά καταφύγια πώς κατασκευάστηκαν. Κατασκευάστηκαν ως εξής. Ένας από τους πρώτους αναγκαστικούς νόμους που έκανε το καθεστώς Μεταξά ήταν ότι σε κάθε νεοαναγυρώμενη πολυκατοικία, γιατί σε κάθε πολυκατοικία στην οποία γινόταν προσθήκη ορόφων, από το 1936 και μετά, έπρεπε υποχρεωτικά να διαθέτει και καταφύγιο η πολυκατοικία αυτή. Πριν γίνει η αδειοδότηση επίσημη, έπρεπε ο ιδιοκτήτης να υποβάλει τα σχέδια προς έγκριση στην επιθεώρηση αντιεροπορικής αμήνης, και όταν αυτή η επιτροπή διέκρινε ότι πραγματικά υπάρχει καταφύγιο κατασκευασμένο με τη σύνομη νομοθεσία και με τις φυστάμενες προδιαγραφές, μόνο τότε έδινε την άδειά της για να μπορέσει να αποτανθεί πλέον στην πολεοδομία, να πάρει και την κανονική άδεια. Κοινώς, αν δεν έκανες καταφύγιο ποιοτικό, απαγορευόταν τελείως να χτίσεις οτιδήποτε. Υπό αυτό λοιπόν το καθεστώς κατασκευάστηκαν και πραγματικά χιλιάδες καταφύγια διαφόρων μεγεθών. Τα τυπικά ιδιωτικά καταφύγια είχαν συνήθως μία είσοδο, έναν προθάλαμο που επικοινωνούσε είτε με τον κεντρικό θάλαμο είτε με περισσότερους κεντρικούς θαλάμους αν υπήρχαν. Υπήρχαν συνήθως κάποιοι βοηθητικοί χώροι, κάποιες μικρές αποθήκες, κάποιοι χώροι υγιεινής, και υπήρχε τουλάχιστον μία, πολλές φορές και περισσότερες, έξοδοι κινδύνου. Η έξοδος κινδύνου που ήταν υποχρεωτική στα καταφύγια, λοιπόν, όπως είπαμε, ήταν στην πραγματικότητα ένα πολύ μικρό δωματιάκι. Είχε συνήθως μια μεταλλική σκάλα ή επιτύχια μεταλλικά σκαλοπάτια. Τα ανέβαινες, προχωρούσες σε μια στοά και μέσω της καταπακτής που υπήρχε, άνοιγες την καταπακτή της οροφής λοιπόν και έβγαινες σε εξωτερικό χώρο. Συνήθως αυτός ο εξωτερικός χώρος προτιμόταν να ήταν το παρακείμενο πεζοδρόμιο. Οπότε είτε να μπορέσουν να βγουν οι άνθρωποι από μέσα αν είχαν εγκλωβιστεί, είτε και στη χειρότερη περίπτωση να το ανοίξουν, να μπουν κάποιοι άνθρωποι που ήταν εκτός της πολυκατοικίας να σωθούν και αυτοί. Αλλά η ύπαρξη εξόδου κινδύνου ήταν υποχρεωτική σε κάθε καταφύγιο. Από κοινωνικής και οικονομικής πλευράς, τι σημαίνει η κατασκευή ενός καταφυγίου για έναν ιδιοκτήτη? Το κόστος της κατασκευής ενός καταφυγίου αύξανε πάρα πολύ το κόστος της όλης οικοδομής. Υπολογίζεται ότι η κατασκευή ενός καταφυγίου με τις προδιαγραφές που έπρεπε απορροφούσε περίπου το 10% του συνολικού κεφαλαίου μιας οικοδομής, ενδεχομένως και λίγο περισσότερο. Το 1940 προτάθηκε η χαλάρωση των κανονισμών σε ένα βαθμό, ώστε να καταστεί λιγότερο κοστοβόρα η κατασκευή των καταφυγίων, κάτι που ήταν και εύλογο όπως καταλαβαίνετε, γιατί βρισκόμασταν μέσω μιας οικονομικής στενότητας με τον πόλεμο να είναι πρώτων θυρών. Να σας πω ένα παράδειγμα, θυμάμαι χαρακτηριστικά την ιστορία μιας οικογένειας που μου διηγήθηκε το παιδάκι ήταν τότε εκείνη την εποχή, που είναι τωρινός ιδιοκτήτης πολυκατοικίας. Μου είπε λοιπόν ότι η οικογένειά του μάζευε με πολύ κόπο αρκετό καιρό κάποια χρήματα για να χτίσει μια πολυκατοικία που ήταν όνειρο μεγάλο εκείνη την εποχή. Μαζέψαν τα χρήματα λοιπόν, ξεκινήσαν να χτίζουν την πολυκατοικία, ξεκινήσαν αναγκαστικά από το καταφύγιο, αλλά το έδαφος αποδείχθηκε πάρα πολύ σκληρό, με αποτέλεσμα το κόστος εκταφής του καταφυγίου να εκτιναχθεί στα ύψη. Έτσι λοιπόν το κεφάλαιο που είχε διαθέσει αρχικά η οικογένεια καταναλώθηκε πάρα πολύ γρήγορα και αναγκάστηκαν να πουλήσουν κάποιους ορόφους σε τρίτους και ουσιαστικά μέλη της οικογένειας να μείνουν χωρίς στέγη, δεν φτάσουν τα διαμερίσματα για όλους. Και αυτό αντικατοπτρίζει σε ένα μέρος και την κοινωνική διάσταση που είχε κατασκευή των καταφυγίων, διότι ενώ φτιάχτηκαν για να σώζουν ζωές, υπό ορισμένες συνθήκες μπορούσαν να αναστατώσουν και τα σχέδια μιας οικογένειας. Αντί να τους προστατεύσουν, δηλαδή να τους κάνουν ένα είδος οικονομικής ζημιάς. Οι ακροατές στέλνουν
στέλνουν τις ερωτήσεις τους, οπότε διακόπτουμε λίγο το θέμα για να περάσουμε σε ερωτήσεις, κύριε Κυρίμη. Ο Άρης ρωτάει αν γίνονται ξεναγήσεις και πώς θα μπορούσε να γνωρίσει από κοντά αυτά τα καταφύγια. Λοιπόν, να σας πω ότι από όλα τα καταφύγια εκείνης περίοδου, το μόνο το οποίο είναι επισκέψιμο είναι το καταφύγιο που βρίσκεται στην οδό Κοραή 4 στην Αθήνα, κοντά στο Μετρό Πανεπιστήμιο. Αυτό το καταφύγιο είναι κατά τύχη επισκέψιμο. Για ποιο λόγο? Διότι όταν κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής το χρησιμοποίησαν ως τόπο κράτησης και βασανιστήριων Ελλήνων. Έχει διατηρηθεί ως χώρο ιστορικής μνήμης και είναι επισκέψιμο. Αλλά είναι επισκέψιμο όχι με την ιδιότητα του καταφυγίου, ως χώρος βασανιστήριων. Δηλαδή, αν οι Γερμανοί βασανίζουν κάπου αλλού τους Έλληνες, δεν θα είχαμε ούτε αυτό το καταφύγιο επισκέψιμο. Άρα λοιπόν, επισκέψιμο καταφύγιο είναι αυτό και μόνο αυτό. Δυστυχώς, κανένα άλλο καταφύγιο δεν είναι επισκέψιμο. Αυτή είναι ακριβώς αντίθετη εικόνα από το τι γίνεται στο εξωτερικό. Έτσι. Στο εξωτερικό, οι άνθρωποι σέβονται πάρα πολύ την ιστορία τους. Όλα τα καταφύγια είναι αξιοποιημένα ποικιλοτρόπως. Γίνονται ξενώνες, βιβλιοθήκες, καφέ, εστιατόρια, γκαλερί, πολλές φορές και όλα μαζί. Πάντως οι άνθρωποι έχουν καταλάβει στο ιστορικό ότι αυτό είναι κομμάτι της ιστορίας τους, είναι κάτι που τραβάει την προσοχή και είναι κάτι ασυνήθιστο και προσπαθούν να εκμεταλλευτούν με όλους τους τρόπους που είναι δυνατό. Εδώ δυστυχώς είναι ένα κομμάτι της ιστορίας που είτε δεν το γνωρίζουμε, είτε θέλουμε να το κρύψουμε, να το αφάψουμε γιατί δεν καταλαβαίνουμε τι σημαίνει. Είτε φοβόμαστε ότι είναι κάποιο απόρριτο κρατικό μυστικό και δεν αντιλαμβανόμαστε ότι αυτό είναι κάτι που έγινε το 30, δεν έχουν κανένα νόημα πια τα καταφύγια. Θα συζητήσουμε πιο εκτενώς και γι' αυτό αργότερα. Αλλά δυστυχώς επισκέψιμο δεν υπάρχει τίποτα πλην αυτού του ενός καταφυγίου. Είναι καθαρά θέμα συμπτώσεων να γνωρίζει ένας κάποιον που να έχει ένα καταφύγιο στην πολυκατοικία του, κάπως έτσι. Θα σας κάνω και μια τελευταία ερώτηση από τους ακροατές και ύστερα θα περάσουμε να συνεχίσουμε το θέμα μας και θα ξαναεπανέλθουμε σε ερωτήσεις. Ο Βαϊράνης ρωτάει, τα καταφύγια έγιναν πριν το πόλεμο ή κατά τη διάρκεια του πολέμου? Όχι, κατά τη διάρκεια δεν υπήρχε καμία πολυτέλεια για να γίνει κάτι τέτοιο. Γίναν όλα πριν τον πόλεμο. Ουσιαστικά μόλις πήρε τη διακυβέρνηση ο Γιάννης Μεταξάς από το 1936 μέχρι και το 1940 που ξεκίνησε ο πόλεμος. Και όλο αυτό το έκανε για μια προετοιμασία, ήταν σίγουρο ότι θα γίνει ο πόλεμος? Όσο σίγουρο μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος για τη διαίσθησή του. Ο Γιάννης Μεταξάς ήταν σίγουρος εντός εισαγωγικών για τη διαίσθησή του, καταλάβαινε ότι κάτι θα γίνει, ότι θα εμπλακεί η Ελλάδα, ότι θα υπάρχουν βομβαρδισμοί, ότι ο πόλεμος έχει αλλάξει και θα υπάρχουν πάρα πολλές απώλειες πια όχι μόνο στην πρώτη γραμμή, αλλά και στα μεστόπιστα από τους βομβαρδισμούς. Όπως είδαμε, δυστυχώς έπεσε μέσα. Τουλάχιστον το έλαβε και έκανε αυτή την παρακαταθήκη των καταφυγίων για να μπορέσουν να σωθούν χιλιάδες άνθρωποι. Άρα δεν ήταν κάτι μια απόφαση τελευταία στιγμή που ξεκίνησε ο πόλεμος Παναγίου να ξεκινήσουμε να χτίζουμε κι εμείς. Στο Αρπακόλα ήταν πάρα πολύ σχεδιασμένο όλο αυτό. Υπήρχαν πάρα πολύ αυστηρές προδιαγραφές, να πούμε κατασκευαστικές, για όλες τις εκφάνσεις των καταφυγίων. Υπήρχαν προδιαγραφές για το ποιο πρέπει να είναι το πάχος των τοίχων, ποια ήταν η διαρρύθμιση των χώρων, με ποια σειρά πρέπει να ήταν οι αίθουσες, τι είδους δωμάτια πρέπει να υπήρχαν, από τι υλικό πρέπει να ήταν φτιαγμένο, πόσος χώρος αντιστοιχούσε για κάθε άνθρωπο. Είχαν σκεφτεί μέχρι για το γεγονός ότι ένας άνθρωπος χρειάζεται περίπου 1 κυβικό μέτρο αέρα και κάθε μία ώρα παραμονής του. Είχαν υπολογίσει ότι μια μέση παραμονή στα καταφύγια ήταν περίπου 3 ώρες. Άρα έπρεπε ανάλογα με τον πληθυσμό που έχει σε κάθε πολυκατοικία, σε κάθε δημόσιο χώρο, να έχει τουλάχιστον 3 κυβικά μέτρα χώρου μέσα στο καταφύγιο. Σκεφτείτε ότι ακόμα και οι εξωτερικές στήρες των καταφυγίων που ήταν θωρακισμένες, είχαν μια μικρή παρατήρηση, τα ματάκια που λέμε στις πόρτες. Ακόμα και για το πόσο μεγάλο θα ήταν τα ματάκια αυτά, πόσο θα ήταν το πάχος του γυαλιού κτλ. Υπήρχαν ειδικές προδιαγραφές. Δηλαδή δεν ήταν τίποτα στην τύχη. Υπήρχε τρομερή οργάνωση σε όλους τους τομείς. Να περάσουμε τώρα λίγο και στα δημόσια καταφύγια. Πώς κατασκευάστηκαν τα δημόσια καταφύγια? Ωραία, τα ιδιωτικά που αναφέραμε λοιπόν πριν λύναν το πρόβλημα των ανθρώπων που τώρα ξεκινάνε να χτίζουν κάτι. Για όσους δεν είχαν κάτι στην πολυκατοικία του κοντά τους, αναγκαστικά φτιάχτηκαν πάρα πολλά δημόσια καταφύγια ώστε να μπορέσουν να φιλοξενήσουν τον τοπικό πληθυσμό. Σύμφωνα με τις σημειώσεις του αρχιστράτηγου Αλέξανδρου Παπάγου, την περίοδο 36 με 40 κατασκευαστήκαν στην Αθήνα περισσότερα από 400 δημόσια καταφύγια που ήταν ικανά να στεγάσουν 30 με 40.000 άτομα. Τώρα όταν λέμε δημόσιο καταφύγιο μιλάμε για ένα κτίσμα που τόσο η φύση του όσο και το μέγεθός του διαφέρει πάρα πολύ κατά περίπτωση. Δηλαδή υπήρχαν κάποια δημόσια καταφύγια που μπορεί να ήταν κάποιες απλές στοές λαξευμένες μερικών μέτρων.
ή κάποια μικρά δωμάτια λίγο τετραγωνικών, αλλά υπήρχαν και πολύ οργανωμένα καταφύγια εκατοντάδων τετραγωνικών μέτρων, με ξεχωριστούς χώρους υγιεινής, με πάρα πολλούς ταλάμους, με βοηθητικούς χώρους κτλ. Και η περίοδος κατασκευής ήταν κάτι που ποικίλε. Υπήρχαν καταφύγια που χτίστηκαν από έναν άνθρωπο, ήταν οι λαγομιτζίδες λεγόμενοι, οι τεχνίτες της εποχής. Οπότε λοιπόν ένας λαγομιτζής μπορούσε μόνος του σε μια περίοδο μερικών μηνών να χτίσει ένα μικρό και απλοϊκό λαξευμένο καταφύγιο. Υπήρχαν και καταφύγια όμως που χτίστηκαν από συνεργεία δεκάδων ή και εκατοντάδων εργατών, τεχνητών και επιστημόνων σε βάθος αρκετών ετών. Τα περισσότερα καταφύγια είχαν κατασκευαστεί υπογείως, αλλά υπήρχαν και πάρα πολλά που χτίστηκαν μέσα σε λόφους, ώστε να εκμεταλλευτούν την υποδομή αυτή του εδάφους. Αυτά λοιπόν για τα δημόσια καταφύγια. Είπαμε ότι υπήρχαν καταφύγια και σε νευραλγικές εγκαταστάσεις, σωστά? Πολύ σωστά. Ουσιαστικά κάθε υποδομή που αποτελούσε προσφυλή στόχο απέκτησε καταφύγιο. Δηλαδή σε τσιμεντοβιομηχανίες, σε εργοστάσια, σε λιμάνια, σιδηροδρομική σταθμή οπωσδήποτε, δηληστήρια κτλ. Ανάλογα με το μέγεθος της εγκατάστασης ήταν και διαφορετικό το πλήθος των καταφυγίων. Οι πιο μικρές εγκαταστάσεις μπορεί να είχαν ένα απλό και τυπικό καταφύγιο. Κάποιες πιο μεγάλες και σημαντικές εγκαταστάσεις έχω δει να έχουν μέχρι και 7 καταφύγια. Ειδικά ας πούμε στο λιμένα του Πειραιώς, λόγω της σημασίας και του μεγέθους του, υπήρχαν αρκετά καταφύγια, σχεδόν 10, και μπορούσαν να στεγάσουν περίπου 3.000 άτομα. Επίσης να πούμε ότι για δημόσιες υπηρεσίες που φιλοξενούσαν κάποιες ιδιαίτερες υποδομές, παραδείγματος χάρη κέντρα τηλεφωνίας, τηλέτυπο κτλ. Ή και για άλλα σημαντικά κτίρια, επιβαλόταν η κατασκευή καταφυγίων ειδικών προδιαγραφών, που είχαν πάχος τείχου υπερδιπλάσιο από το κανονικό. Δηλαδή ένα κανονικό καταφύγιο είχε πάχος τείχου 30 εκατοστά αποπλισμένο σκυρόδεμα, της ειδικής κατασκευής είχαν 80 εκατοστά. Όλα αυτά όμως, δηλαδή πώς πρόλαβαν να χτίσουν όλα αυτά τα καταφύγια μόλις σε 4 χρόνια? Σε 4 μόλις χρόνια, πραγματικά. Τώρα μας φαίνεται αδύνατο, 4 χρόνια το συζητάγαμε, αλλά πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι μιλάμε για μια εποχή που η χώρα κυβερνάται από ένα καθεστώς που διακρινόταν για τη δυνατότητά του να παράγει έργο σε όλους τους τομείς, μη εξαιρουμένου και του κατασκευαστικού τομέα. Εντούτοις πρέπει να πούμε ότι όσο προσπάθεια και να γινόταν και όσο αποτελεσματική γινόταν η κυβέρνηση, ήταν φύση αδύνατο να χτιστούν τόσα πολλά καταφύγια από το 36 μέχρι το 40. Έτσι λοιπόν πάρα πολλά καταφύγια φτιάχτηκαν χρησιμοποιώντας υφιστάμενες υποδομές, όπως κάποιες αρχές στο ΕΣ, παλιά λατομεία, κάποιες εγκαταστάσεις εξόρυξης μεταλλευμάτων, τσιμέντου κτλ. Όλοι αυτοί λοιπόν οι χώροι ενισχύθηκαν δομικά ή και επεκτάθηκαν, με αποτέλεσμα να μεταμορφωθούν πάρα πολύ γρήγορα σε μεγάλα και αξιόλογα καταφύγια. Άρα το μυστικό ήταν λοιπόν γρήγορη και αποτελεσματική κατασκευή των νέων καταφυγίων και μετασκευή άλλων χώρων σε καταφύγια. Όταν λέμε για καταφύγια, στρατιωτικά καταφύγια υπήρχαν? Κοιτάξτε, στρατιωτικά καταφύγια, όπως λέμε, στο μυαλό μας μπορεί να έχουμε το Ρούπελ, τη γραμμή Μεταξά κτλ. Τέτοιου είδους εγκαταστάσεις στην Αττική δεν υπήρχαν, για τον απλούστατο λόγο ότι κανείς δεν περίμενε να γίνουν εχθροπραξίες με στρατό μέσα στο κέντρο της πρωτεύουσας. Εντούτοις ο στρατός όμως κατασκεύασε κάποια καταφύγια. Το πιο γνωστό και το πιο προεξέχον ήταν αυτό που είναι στο λόφο του Λυκαβητού, που λειτουργήσε και ως κέντρο πληροφοριών και στην Αγερμού εκείνη την εποχή. Η κατασκευή του συγκεκριμένου καταφυγίου ήταν ένα αναμφισβήτητα πολύ μεγαλεπίβολο έργο. Ο προϋπολογισμός του επιβαρύνθηκε σημαντικά, διότι εγκαταστήσαν σε αυτόν και εξοπλισμό πάρα πολύ προηγμένης τεχνολογίας για την εποχή τότε, έτσι, αλλά και λόγω κάποιων περιφορικών έργων, όπως ήταν η διαπλάτηση του οδικού δικτύου γύρω από τις εισόδους του. Σε κάποιες άλλες περιπτώσεις, ο στρατός επέταξε τμήματα πολιτικών καταφυγίων προκειμένου να στεγάσει δικές του υπηρεσίες. Ένα κλασικό παράδειγμα, ας πούμε, στο μέγαρο του Μετοχικού Ταμείου Στρατού, είναι το νυν εμπορικό κέντρο το Άτικα. Αυτό ήταν όταν κατασκευάστηκε το ισχυρότερο καταφύγιο της Αθήνας. Είχε τυχώματα πάχους 1 μέτρου από μπετόν αρμέ και ένα μέρος του το επέταξε ο στρατός για να εγκαταστήσει δικές του υπηρεσίες για να είναι επαρκώς προστατευμένες. Οπότε αυτό είναι λοιπόν το κομμάτι των στρατιωτικών καταφυγίων. Είναι ένα υποδέστερο κομμάτι. Στρατιωτικά έχουμε λιγότερα πράγματα στην Αθήνα. Ας περάσουμε όμως και στα ναυτικά καταφύγια. Υπήρχαν? Σωστά, τα ναυτικά καταφύγια είναι κάτι διαφορετικό.
Υπό την έννοια ότι, όπως είπαμε και πριν, ο στρατός δεν κατασκεύασε σημαντικές υπόγειες υποδομές, αλλά δεν ισχύει καθόλου το ίδιο για το πολεμικό ναυτικό. Οι επιτελείς του ναυτικού είχαν εκπονήσει ένα πολύ σύνθετο σχέδιο προστασίας των θαλασσίων διόδων προς την Αττική και σε αυτό το πλαίσιο κατασκευάστηκαν μεγάλα ναυτικά οχυρά σε νησιά μπροστά από την Αττική, όπως η Αίγυπτο και οι Φλέβες. Όλα αυτά τα ναυτικά οχυρά διέθεταν ένα μεγάλο πλήθος υπόγειων καταφυγίων αλλά και άλλων υπόγειων υποδομών. Και επίσης πάρα πολλές ναυτικές εγκαταστάσεις της ξηράς απέξαν το δικό τους καταφύγιο, π.χ. η Σχολή Ναυτικών Δοκίμων που είναι στο Πειραιά. Τα ναυτικά καταφύγια αξίζει να πούμε ότι κατασκευάστηκαν με πάρα πολύ αυστηρές προδιαγραφές και είχαν και τα δικά τους μοναδικά χαρακτηριστικά. Ας πούμε, μπορεί να ξεχωρίσει εύκολα ένα ναυτικό καταφύγιο γιατί έχει θωρακισμένη οροφή, που είναι ένα σημείο που δεν το είχαν τα καταφύγια των άλλων ειδών. Το σήμα κατά τεθέν όμως των ναυτικών καταφυγίων είναι οι πολύ βαριές θωρακισμένες πόρτες τους, που για λόγους οικονομίας προήλθαν από κανιβαλισμό παραπλησμένων θωρηκτών. Όποιο παλιό θωρηκτό λοιπόν έβγαινε εκτός υπηρεσίας, για να μην κατασκευάζουν και αγοράζουν από την αρχή θωρακισμένες πόρτες, πέραν τις τεράστιες θωρακισμένες πόρτες από τα πλοία και τις βάζανε ως μέσο προστασίας στα ναυτικά καταφύγια. Και είναι πραγματικά πολύ εντυπωσιακές αυτές οι πόρτες και μάλιστα ορισμένα σημεία μπορεί να ξεχαστεί κιόλας ο περιηγητής και να του θυμίσει ότι είναι περισσότερο σε πλοίο παρά σε μια εγκατάσταση ξηράς λόγω των θυρών αυτών. Το ενδιαφέρον όμως των καταφυγίων σταματάει στην κατασκευαστική τους διάσταση? Όχι, σε καμία περίπτωση. Θα έλεγα ότι εξίσου ενδιαφέρον, για να μην πω και περισσότερο ενδιαφέρον, έχει η κοινωνικοπολιτική διάσταση των καταφυγίων. Τώρα εμείς που βρισκόμαστε το 2017 ακούμε καταφύγια και σκεφτόμαστε ένα παράδοξο έτσι και ένα μυστήριο του παρελθόντος. Τότε όμως ήταν ένα απόσπαστο μέρος της καθημερινότητας. Η χρήση των καταφυγίων ήταν τόσο διαδεδομένη εκείνη την εποχή, ώστε υπάρχουν και περιπτώσεις επιχειρήσεων που διαφημίζαν το γεγονός ότι διαθέτουν καταφύγιο ασφαλές για τους πελάτες τους. Μιλάμε για μια εποχή που οι ασκήσεις ετοιμότητας ήταν σχεδόν καθημερινές. Κάθε κάτοικος γνώριζε ακριβώς σε ποιο καταφύγιο να προσέλθει, πώς να συμπεριφερθεί και πώς να είναι μέσα σε αυτό το χώρο. Σε κάθε καταφύγιο υπήρχε από πριν τουλάχιστον ένα όργανο της τάξης, συνήθως αυτή η χωροφυλακή, επιφορτισμένο με καθήκοντα αστυνόμευσης του χώρου. Υπήρχε τότε η νεολαία του καθεστώτος, η ΕΟΝ, η Εθνική Οργάνωση Νέων, που είχε ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην εκπαίδευση και στη διαφώτιση του πληθυσμού, στην οργάνωση του χώρου των καταφυγίων, αλλά και στην τήρηση της τάξης. Οπότε ήταν πραγματικά ένα καθημερινό φαινόμενο το καταφύγιο, ήταν μέρος της καθημερινότητας όλων των ανθρώπων εκείνης της εποχής. Επίσης αξίζει να αναφέρουμε ότι και από πλευράς τεχνογνωσίας η κατασκευή των καταφυγίων εκείνης της εποχής εξελίχθη σε ένα είδος επιστήμης, γιατί εφαρμόστηκαν και πάρα πολλές ευρεσιτεχνίες, ειδικά κράματα μετάλλου για τις θύρες εισόδου και παρόμοιες πατέντες. Τα καταφύγια, γενικότερα καταφύγια, κατασκευάζαν μόνο οι Έλληνες? Όχι, όπως είπαμε και πριν, υπάρχουν πολλά καταφύγια κατασκευασμένα κατά τη διάρκεια της κατοχής, το 1941 με 1944, που σας κάνει και η δεύτερη περίοδος που μας δίνει κατασκευαστικά καταφύγια. Δυστυχώς πολλά από αυτά κατασκευάστηκαν και με καταναγκαστική εργασία του ντόπιου πληθυσμού, δεν είναι κάτι το ασυνήθιστο. Οι Γερμανοί με το που έρχονται στην Ελλάδα και στην Αττική τώρα συγκεκριμένα που μιλάμε, ξεκινάνε να κατασκευάζουν κάποια καταφύγια ως μέρος άμυνας για κάποιες τοποθεσίες που είναι αρκετά νευραλγικές, όπως το αεροδρόμιο του Ελληνικού, το αεροδρόμιο της Δεκέλειας. Οπότε τον πρώτο καιρό είναι λιγότερα καταφύγια και μικρότερα, κοντά σε κάποιες εγκαταστάσεις που τις θεωρούσαν σημαντικές. Από το 1942 και μετά όμως αλλάζει αρκετά το τοπίο, διότι έχει ξεκινήσει να υπάρχει στους Γερμανούς επιτελείς ο φόβος μιας επικείμενης συμμαχικής απόβασης στην Αττική, και υπό αυτή την προοπτική οι Γερμανοί δημιουργούν εκτεταμένες αμυντικές εγκαταστάσεις κατά μήκος των ακτών σε περιοχές όπως η Βούλα, η Γλυφάδα, η Ραφίνα ή το Σούνιο. Και στην καρδιά αυτών των αμυντικών διατάξεων υπήρχε κατά κανόνα και από ένα μεγάλο υπόγειο καταφύγιο. Τα γερμανικά καταφύγια διέπονται από μια ιδιαίτερη κατασκευαστική τεχνοτροπία και έτσι ο διαχωρισμός τους από τα ελληνικά καταφύγια μπορεί να γίνει με μια σχετική ασφάλεια. Έχουν κάποια πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, έχουν παρατηρείται έλλειψη θωρακισμένων θυρών, παραδόξως. Συνήθως έχουν διπλές τοξωτές εισόδους, δηλαδή υπάρχουν 4 τρόποι εισόδου, 4 πόρτες εισόδου στο καταφύγιο.
Υπάρχουν θύρες πολυβόλων στις εισόδους, υπάρχουν δεξαμενές ύδατος και συνήθως το σχήμα τους είναι υπό τη μορφή π. Έχουν πολύ μεγάλο βάθος μέσα στο έδαφος, είναι συνήθως γύρω στα 10 μέτρα, οπότε έχουν χαρακτηριστικά που τα κάνουν να ξεχωρίζουν. Από πλευράς υλικών, αυτά κατασκευάζονται από πέτρα και σκυρόδωμα και αποτελούν πολύ καλές κατασκευές που διατηρούνται σε αρκετά καλή κατάσταση ακόμα και σήμερα. Τα γερμανικά καταφύγια αξίζει να αναφέρουμε ότι είχαν ως στόχο την άμυνα μιας συγκεκριμένης τοποθεσίας και την προστασία του στρατιωτικού προσωπικού. Πέραν της αντιεροπορικής χρήσης χρησιμεύαν και για την αποθήκευση υλικών ως κέντρα διοίκησης και ως ένα είδος έσχατης γραμμής άμυνας, αποτελώντας τον πυρήνα της εκάστοτε αμυντικής διάταξης. Επίσης να πούμε ότι οι Γερμανοί επέταξαν και διάφορα εφιστάμενα καταφύγια ελληνικής κατασκευής, τα οποία τα χρησιμοποίησαν ως χώρους φυλάκισης και ανάκρισης, και δυστυχώς έτσι υπάρχει το φαινόμενο ότι κάποιοι χώροι που χτίστηκαν για να προστατεύσουν τους Έλληνες να καταλήξουν σε τόπο βασανισμού Ελλήνων. Δηλαδή να τα χρησιμοποιήσουν οι εχθροί προκειμένου να βασανίσουν τους Έλληνες. Ναι, δεν είναι καταφύγιο που κατασκευάστηκε στα υπόγεια της πολυκατοικίας για να προστατεύσει τους ενίκους. Όταν αργότερα επιτάχθηκε το κτίριο, ήταν πολύ προσφυλής τακτική των Γερμανών να χρησιμοποιούν τα υπόγεια καταφύγια ως κρατητήρια, ως τόπο ανακρίσεων, τόπο βασανισμού. Δυστυχώς δηλαδή ο επόμενος ιδιοκτήτης τους τα χρησιμοποίησε για μια εντελώς διαφορετική αιτιολογία από αυτή που κατασκευάστηκαν. Κατασκευάστηκαν για προστασία και σε κάποιες περιπτώσεις κατέληξαν τόποι βασανιστηρίου. Πότε κατασκευάστηκαν τα τελευταία καταφύγια? Με το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και ιδιαίτερα μετά τον τερματισμό του εμφυλίου το 1949, ο πρακτικός λόγος των καταφυγίων υποβαθμίστηκε άρδιν. Εν τούτοις, στη συλλογική μνήμη τα καταφύγια συνέχισαν να θεωρούνται ως ένα σημαντικό μέσο προστασίας. Αυτό τώρα έχει ως αποτέλεσμα ακόμα και σε σχετικά ήρεμες δεκαετίες, όπως το 50 και το 60, να κατασκευάζονται ακόμα ορισμένα καταφύγια. Αυτή η πρακτική ήταν και άλλωστε συνδεδεμένη με το ψυχροπολεμικό κλίμα που επικρατούσε εκείνη την περίοδο. Τα καταφύγια πλέον τις δεκαετίες του 50 και του 60 είναι αμιγώς ιδιωτικά, δεν χτίζονται πια άλλα δημόσια καταφύγια από το κράτος και προορίζονται έτσι κυρίως για μια οικονομική και κοινωνική ελίτ που έχει συνδυάσει στο μυαλό της την ύπαρξη του καταφυγίου με την προστασία. Επισήμως ο νόμος που επέτασε την κατασκευή των ιδιωτικών καταφυγίων της κάθε πολυκατοικίας σταμάτησε γύρω στο 55, οπότε από το 55 και μετά ό,τι καταφύγια έχουμε είναι αμιγώς ιδιωτική πρωτοβουλία και όπως είπα πριν κυρίως για μια οικονομική και κοινωνική ελίτ. Βέβαια αξίζει να αναφέρουμε ότι όταν μιλάμε για καταφύγια δεκαετίας 50 και 60 υστερούν σε πάρα πολλούς τομείς σε σχέση με τα καταφύγια των προηγούμενων δεκαετιών του 30 και του 40. Είναι πολύ μικρότερα και είναι κατασκευασμένα και με αρκετά ελαστικότερες προδιαγραφές. Και μετά τη δεκαετία του 60 σχεδόν πάβει οριστικά η κατασκευή καταφυγίων, έστω και κατόπιν ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Θα περάσουμε λίγο στις ερωτήσεις των ακροατών, σε αυτές που δεν απαντήθηκαν καθ' όλη την συζήτηση που είχαμε. Η Φρυδερίκη μας ρωτάει, σήμερα υπάρχουν νεότερα καταφύγια ιδιόκτητα? Ιδιόκτητα ασφαλώς θα υπάρχουν, αλλά είναι σε μια τελείως διαφορετική φύση από εκείνη την εποχή. Δηλαδή τότε ήταν κάτι μαζικό, κάτι υποχρεωτικό από τον νόμο και κάτι το οποίο θα ήταν και χειροπιαστό. Δηλαδή από ένα σημείο και μετά όσο πλησίαζε το 1940 όλοι καταλαβαίνουν ότι αργά ή γρήγορα θα ξεκινήσει ένας πόλεμος. Τώρα τα ιδιωτικά καταφύγια προφανώς είναι πολύ μικρά, θα είναι στο σπίτι κάποιου ανθρώπου ιδιαίτερα εύπορου και θα έχει στόχο να στεγάσει προσωπικά την οικογένειά του και κανέναν άλλον. Δεν υπήρχε το συλλογικό ότι όλοι οι άνθρωποι της πολυκατοικίας μπαίνουν στο κοινό μας καταφύγιο ή στο καταφύγιο της γειτονιάς. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Είναι τα καταφύγια των πλουσίων, ας πούμε τώρα. Τότε ήταν ένα μαζικό φαινόμενο. Επίσης, μια άλλη ειδοποιώς διαφορά που μπορώ να σκεφτώ αυτή τη στιγμή ήταν τότε υπήρχε μεγάλη τυποποίηση. Δηλαδή το καταφύγιο δεν μπορούσε να διαλέξει εσύ πώς θα χτιστεί, έπρεπε να το χτίσει βάσει των προδιαγραφών που ισχύαν τότε. Να αγοράσει πόρτες από συγκεκριμένους προμηθευτές, να κατασκευάσει με ειδικό τρόπο κτλ. Τώρα, όποιος άνθρωπος είναι εύπορος και θέλει να κατασκευάσει ένα δικό του καταφύγιο, μπορεί να το φτιάξει κατά την κρίση του όπως επιθυμεί ο ίδιος. Είναι και αυτή μια μεγάλη διαφορά σχέση με εκείνη την εποχή. Αρκετά μεγάλη θα λέγαμε.
Ο Νάσος μας ρωτάει, γνωρίζετε αν στη Ρόδο υπάρχουν καταφύγια? Πέραν της Αττικής δεν έχω κάνει κάποια ιδιαίτερη έρευνα, με την έννοια ότι σε άλλες περιοχές υπάρχουν σίγουρα κάποιοι άλλοι άνθρωποι που έχουν κάνει ένα αντίστοιχο έργο με μένα. Γενικά πάντως μπορούμε να πούμε ότι η Ρόδος είναι από τα τελευταία νησιά που είχαν γερμανική κατοχή, είχαν πάρα πολύ ισχυρή παρουσία εκεί, άρα θα θεωρώ σχεδόν αδύνατο να μην υπήρχαν υπόγειες οχυρώσεις γερμανικές και εκείνη την εποχή. Αλλά μιλάμε τώρα για 41-44. Καταφύγια πολιτικής χρήσης 36-40 θα μου κάνει εντύπωση αν υπήρχαν στη Ρόδο. Οι νόμοι εκείνης της εποχής του 36 και μετά, όπως σας είπα, επέτρεψαν την κατασκευή των καταφυγίων, των ιδιωτικών. Αρχικώς ξεκινήσαν από Αθήνα και όσο προχώραγε ο χρόνος πηγαίνανε, προσέφεραν και άλλες πόλεις. Μετά πήγαινε στη Θεσσαλονίκη, πήγε στην Πάτρα, Σέρες, Δράμα κτλ. Όσο προχώραγε δηλαδή η εποχή προς το 40, αρχίζαν και σε περισσότερες πόλεις να είναι αναγκαστική η κατασκευή καταφυγίων. Αλλά τώρα στη Ρόδο θα μου κάνει πολύ εντύπωση να υπήρχε κάποιος νόμος που να όριζε υποχρεωτικά κατασκευή καταφυγίων. Ό,τι υπάρχει εκεί θεωρώ ότι κατά πάσα πιθανότητα θα είναι οι γερμανικές οχυρώσεις του 41-44. Καταφύγια δηλαδή δεν κατασκευάστηκαν μόνο στην Αττική, πού αλλού κατασκευάστηκαν? Όπως σας είπα, κατασκευάστηκαν σε όλες τις μεγάλες πόλεις. Στη Θεσσαλονίκη, στην Πάτρα. Στην Πάτρα μάλιστα υπάρχει μια ωραία πρωτοβουλία. Υπάρχει ένα καταφύγιο σε μια περιοχή που λέγεται Ψηλά Αλόνια. Και από όσο έχω διαβάσει, υπάρχει μια πρωτοβουλία του Δήμου αυτό το καταφύγιο να το αναδείξει, να το καθαρίσει και να το καταστήσει επισκέψιμο. Μια πολιτεία που εμείς δυστυχώς δεν την έχουμε εδώ στην Αττική. Στις μεγάλες πόλεις λοιπόν, όπου υπήρχε ουσιαστικά υπερπληθυσμός και όπου υπήρχαν πολυκατοικίες κτλ. Η σημερινή κατάσταση των παλαιών καταφυγίων ποια είναι? Κοιτάξτε τώρα, τα κυριολεκτικά χιλιάδες καταφύγια του παρελθόντος έχουν μείνει ελάχιστα. Τα πιο πολλά έχουν καταλήξει αποθηκευτικοί χώροι. Είπαμε πριν, αναφέραμε συγκεκριμένα το Μέγαρο Μετοχικού Ταμείου Στρατού, τον Ίνα Άττικα, που έχει γίνει μια μεγάλη αποθήκη εμπορικών ειδών. Ιδίως τα ιδιωτικά καταφύγια που ήταν μέσα στις πολυκατοικίες, αυτά στη συντριπτική τους πλειοψηφία σχεδόν όλα έχουν γίνει αποθηκευτικοί χώροι της εκάστοτε πολυκατοικίας. Πολλά μπαζώθηκαν και θαύτηκαν κάτω από δρόμους, πλατείες ή κτίρια που χτίστηκαν μεταγενέστερα, γιατί σκεφτείτε ότι το 50 και το 60 υπήρχε μια τρομερή εικαστική δόμηση και μια αλλαγή του σκηνικού, οπότε εξαφανίστηκαν πάρα πολλά καταφύγια και θαύτηκαν. Πάρα πολλά επίσης φραγίστηκαν με αποτέλεσμα να υφίστανται μεν, δηλαδή να βλέπει κάποιος την πόρτα αλλά μην είναι προσβάσιμα, δηλαδή πολλές πόρτες έχουν οξυγόνο κολληθεί, οπότε είναι σχεδόν αδύνατο να μπει κάποιος μέσα να δει το εσωτερικό τους. Υπάρχουν λίγα που συντηρούνται και διατηρούνται ακόμα ενεργά, το ενεργά εντελώς τυπικά έτσι και σε εισαγωγικά. Στον Αρδιτό έχουμε μεγάλο καταφύγιο, στο Λόχο του Λυκαβητού, στο Μέγαρο της Τράπεζας της Ελλάδας και σε ορισμένα σημεία ακόμα. Και υπήρχε και ο χώρος ιστορικής μνήμης που είπαμε πριν, το καταφύγιο στην Κοραή 4, που διασώθηκε, αλλά όχι επειδή ήταν καταφύγιο, επειδή ήταν τόπος βασανισμού. Άρα λοιπόν σχεδόν η συντριπτική πλειοψηφία έχει καταστραφεί. Δηλαδή δεν διασώθηκε σαν καταφύγιο, αλλά διασώθηκε σαν τόπος βασανισμού. Διασώθηκε λόγω του ότι γινόντουσαν βασανιστήρια από τους Γερμανούς. Δηλαδή, αν οι Γερμανοί βασανίζαν σε κάποιο άλλο σημείο, θα είχαμε χάσει προφανώς και αυτό το καταφύγιο, θα είχε γίνει και αυτό αποθήκη και δεν θα είχε μείνει ούτε αυτό. Αυτό διατηρήθηκε ως χώρος ιστορικής μνήμης όχι λόγω της ιδιότητας του καταφυγίου για να μας θυμίζει την ύπαρξη αυτών των χώρων, αλλά καθαρά επειδή ήταν τόπος βασανισμού Ελλήνων εκεί. Να περάσουμε λίγο και στο ιδιοκτησιακό καθεστώς των παλιών καταφυγίων. Έχουμε μία εικόνα γι' αυτό. Ναι, είναι αρκετά προανεμένη η ιστορία με το ιδιοκτησιακό καθεστώς. Γενικά με την επίβλεψη και τη συντήρηση των ενεργών καταφυγίων είναι επιφορτισμένη κυρίως η διεύθυνση, λέγεται ΠΑΜΠΣΕΑ, σημαίνει Παλαϊκή Άμυνα, Πολιτική Σχεδίαση Εκτάκτου Ανάγκης. Είναι αυτό που λέμε όλη η πολιτική προστασία. Αυτό ανήκει στην ελληνική αστυνομία. Τώρα υπάρχουν και κάποια άλλα ενεργά καταφύγια, κυρίως στην περιοχή του Πειραιά, που ανήκουν στη δικαιοδοσία του λιμενικού σώματος. Τα μεγάλα καταφύγια της Αττικής συντηρούνται ακόμα, π.χ. στον Αρδιτό ή στο Λυκαβητό. Κάποια καταφύγια έτσι μεσαίου μεγέθους, είναι σε κάποιες νευραλικές εγκαταστάσεις, επιθεωρούνται ακόμα, αλλά είναι μάλλον τυπική επιθεώρηση. Δηλαδή τόσο η φύση τους όσο και η συχνότητα των επιθεωρήσεων είναι πάρα πολύ τυπική. Τα μικρότερα καταφύγια, αυτά που ήταν σε ιδιωτικά μέσα σε πολυκατοικίες,
τα παρακολουθούσε η αστυνομία μέσω επισκέψεων μέχρι και την περίοδο 1980-90 λίγο πιο έντονα. Από το 1990 και μετά είτε ατώνησε ο έλεγχος των ιδιωτικών καταφυγίων, είτε συνήθως έπαυσε και εντελώς. Γενικά πάντως το ζήτημα των καταφυγίων αντιμετωπιζόταν μάλλον ως πάρεργο από τους αρμόδιους φορούς, ίσως και όχι άδικα όπως θα εξηγήσουμε παρακάτω. Αξίζει σίγουρα να αναφέρουμε ότι ο επίσημος χαρακτηρισμός ενεργό καταφύγιο είναι κατά κανόνα τυπικός. Τα καταφύγια που θεωρούνται ενεργά είναι κυριολεκτικά σε άφυλα κατάσταση πολλά από αυτά. Από προσωπική μου έρευνα σας λέω ότι σίγουρα σε ορισμένες περιπτώσεις έχει προταθεί ο αποχαρακτηρισμός κάποιων καταφυγίων να μην θεωρούνται πλέον ενεργά, ιδίως σε κάποιες περιπτώσεις που η κατάσταση τους είναι ιδιαίτερα κακή και δεν επιτρέπει καμία επιχειρησιακή αξιοποίηση. Αλλά αυτό τώρα προσκρούει στο τέρας της γραφειοκρατίας, το οποίο θα πάρει την πρωτοβουλία να τα αποχαρακτηρίσει. Και πολλά άλλα καταφύγια δεν είναι ενεργά και συνεπώς δεν είναι καταγεγραμμένα σε κάποιο επίσημο μητρό καταφυγίων. Όλα πάντως τα καταφύγια σε διάφορες χρονολογίες είχαν δεχτεί την επίσκεψη των αρχών για τυπικούς λόγους καταγραφής, αλλά ιδίως στα δημόσια η τωρινή πατρότητα είναι μάλλον άγνωστη. Σε πολλές περιπτώσεις το δικτυακό καθεστώς είναι αρκετά νεφελώδες και είναι αδύνατο να μπορέσει κάποιος να βρει τον υπεύθυνο φορέα ενός καταφυγίου. Δηλαδή σκεφτείτε σε ένα λόφο, στη μέση του πουθενά υπάρχει μια τρύπα που οδηγεί σε ένα παλιό καταφύγιο. Δεν πρόκειται ποτέ κανείς να βγάλει άκρη σε ποιον ανήκει. Θυμάμαι στις πρώτες έρευνες που είχα κάνει, μου λέγανε ανήκει στο Δήμο. Ο δίκος μου λέγανε ανήκει στην περιφέρεια. Η περιφέρεια στο στρατό. Ο στρατός στην αστυνομία, η αστυνομία στην πολιτική προστασία και μετά τούμπαλιν. Ξανακλείλαν τον κύκλο και ένας μας στέλνει στον άλλον. Είναι δύσκολο πολλές φορές να βρει σε ποιον ανήκει ένα καταφύγιο. Γενικά θα έλεγα ότι κάθε προσπάθεια ανέβρεσης του ιδιοκτησιακού καθεστώς αυτών των χώρων συνεπάγεται με μια ατέρμονη εμπλοκή στους βαθύτερους γραφειοκρατικούς μηχανισμούς του νεοελληνικού κράτους. Είναι πονεμένη ιστορία. Και αυτό τώρα που σας λένε και τα καταφύγια, ας πούμε τα ελληνικά, τα γερμανικά που είναι και διάσπαρτα, μπορεί να είναι σε ένα χωράφι, σε ένα λόφο, εκεί είναι που δεν βρίσκεις καμία άκρη. Να περάσουμε σιγά σιγά και στους σύγχρονους εχθρούς όμως των καταφυγίων. Ναι, έχουν ακόμα εχθρούς εντός εισαγωγικών τα καταφύγια, διότι αν και φτιάχτηκαν για να αντέχουν τους πιο σφοδρούς βομβαρδισμούς, στις μέρες μας είναι αβοήθητα. Οι δύο μεγάλοι εχθροί τους είναι ο χρόνος και κυρίως ο άνθρωπος. Ο χρόνος, σε συνδυασμό με την εγκατάλειψη, επιφέρει σημαντική φθορά των δομικών υλικών, η υγρασία κατατρώει τα τυχώματα και τις οροφές και αυτό οδηγεί νομοτελειακά στην κατάρρευσή τους μετά από ορισμένα χρόνια. Ακόμα όμως πιο επικίνδυνος από τον χρόνο έχει αποδειχτεί ο άνθρωπος. Πολλά από αυτά τα ιστορικά μνημεία κατέληξαν να χρησιμοποιούνται ως τάβλοι, ως κάδες, αποθήκες, ακόμα και σκουπιδότοποι. Εξίσου επικίνδυνοι ήταν και οι κατά καιρούς επισκέπτες των καταφυγίων που φρόντιζαν να εκτονώνουν τις καλλιτεχνικές εντός αγωγικών ανησυχίες τους, καταστρέφοντας με γκράφιτι τους τοίχους. Πολλά καταφύγια κυριολεκτικά θαύτηκαν ή μπαζώθηκαν για να χτιστούν πάνω τους άλλα κτίρια για να περάσουν δρόμοι. Αλλά και γενικά από τους επίσημους φορείς, υπουργεία, δήμοι, νομαρχίες κτλ. Ουδής ενδιαφέρθηκε να τα αναζητήσει, να τα καταγράψει, να τα καθαρίσει, να τα προστατεύσει, να τα συντηρήσει. Πόσο μάλλον τώρα να τα αξιοποιήσει, να τα εκθέσει στο κοινό όπως θα άξιζε σε ιστορικά μνημεία. Κύριε Κυρίμη, εσείς που ζήσατε από κοντά τα καταφύγια μετά από τόσα χρόνια έρευνας, θα μπορούσατε λιγάκι να μας πείτε τι πιστεύετε, μάλλον ποιο πιστεύετε ότι μπορεί να είναι το μέλλον αυτών των καταφυγίων? Κοιτάξτε, γύρω στο 2014, αν θυμάμαι καλά, υπήρξε μια έντονη φημολογία και σε εφημερίδες και στο ίντερνετ σχετικά με την πρόθεση ανέγερσης νέων καταφυγίων και αξιοποίησης των παλαιών, αλλά νομίζω ότι αυτό ήταν μάλλον μια φήμη. Προσωπικά θεωρώ ότι τα καταφύγια είναι κάτι το ξεπερασμένο από πλευράς πολιτικής προστασίας για διάφορους λόγους. Πρώτα απ' όλα, ο τρόπος διεξαγωγής του πολέμου έχει αλλάξει εντελώς. Υπάρχουν πλέον βλήματα υψηλής φωνικότητας και καταπληκτικής ακρίβειας. Δηλαδή μπορεί να ρίξει ένα πύραυλο από 250 χιλιόμετρα απόσταση, κυριολεκτικά, και αντί να πετύχει την μπόρτα του κτηρίου, να πετύχει το παράθυρο. Έχουν ένα κύκλο σφάλματος στα μοντέρνα βλήματα γύρω στα 10-15 μέτρα σε εκατοντάδες χιλιόμετρα απόσταση. Άρα οι τυφλοί βομβαρδισμοί που γίνονταν παλιά δεν υπάρχει πλέον ανάγκη να γίνει κάτι τέτοιο. Οπότε και οι απώλειες των αμάχων είναι σχετικά περιορισμένες. Παράλληλα, το πιο σημαντικό πρόβλημα είναι ότι λόγω υπερπληθυσμού είναι αδύνατο να κατασκευαστούν επαρκή καταφύγια στην Αττική.
36 με 40 η Αθήνα ήταν ένα μεγάλο χωριό, ας το πούμε έτσι. Οπότε μπορούσαν να κατασκευαστούν και με το καθεστώς της εποχής αρκετά καταφύγια. Τώρα 5 εκατομμύρια ψυχές είναι αδύνατο να μπουν σε καταφύγια. Είμαστε πάρα πολλοί πλέον. Αλλά είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι παρά τη χρηστική απαξίωσή τους, τα καταφύγια θα έπρεπε να αποκτήσουν έναν άλλο ρόλο. Το ρόλο του ιστορικού εκθέματος. Δηλαδή να αποτελέσουν οχήματα που θα ταξιδεύουν τους επισκέπτες σε ταραγμένες αλλά ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες εποχές που αποτέλεσαν σημαντικό κομμάτι της σύγχρονης ιστορίας μας. Όπως είπα πριν, στο εξωτερικό όλοι αυτοί οι χώροι έχουν γίνει μουσεία, χώροι εστίασης, γκαλερί. Εδώ είναι ξεχασμένοι τελείως. Έχετε επισκεφτεί πολλά καταφύγια. Πιστεύω όμως κάποιο για εσάς θα υπήρξε το μοναδικό καταφύγιο, το οποίο θεωρείται το πιο εντυπωσιακό. Ναι, το μυαλό μου πάει κατευθείαν στον κεντρικό ηλεκτρικό σταθμό που βρίσκεται στη Βόρεια Αίγινα. Είναι ένα καταφύγιο ειδικής χρήσης, χτισμένο για λογαριασμό του πολεμικού ναυτικού. Βρίσκεται πραγματικά σκαμμένο μέσα σε ένα βουνό. Έχει μια πάρα πολύ εντυπωσιακή κεντρική στοά δεκάδων μέτρων που οδηγεί περίπου στο κέντρο του βουνού. Εκτείνεται, σκεφτείτε, σε 4 διαφορετικά επίπεδα. Έχει ισόγειο, υπόγειο, πρώτο όροφο και πατάρι. Το εμβαδό του είναι εκατοντάδες τετραγωνικά μέτρα. Σκεφτείτε ότι μόνο η κεντρική αεραγωγή που έχουν διάμετρο 1x2 μέτρα. Δηλαδή θα χωρούσε ένας άνθρωπος ξαπλωμένος με τα χέρια και τα πόδια ανοιχτά να πέσει μέσα στον αεραγωγό, για τόσο μεγάλο μέγεθος μιλάμε. Και το ύψος των αεραγωγών είναι περίπου 20 μέτρα, οδηγούν στην κορυφή του βουνού. Είναι ένα πολύ μεγαλοπρεπές και εντυπωσιακό κτίσμα και μου έχει κάνει περισσότερη εντύπωση από όλα τα καταφύγια που έχω δει. Βέβαια δεν είναι τυπικό, έτσι, δεν βρίσκουμε συχνά τόσο μεγάλα καταφύγια, αλλά αυτό είναι πραγματικά κάτι το ξεχωριστό. Το ότι ασχοληθήκατε με τέτοια λεπτομέρεια, με πάθος, θαυμασμό απέναντι σε αυτά, τι είναι αυτό πραγματικά που σας συντρικάρει στα καταφύγια? Είναι αρκετά πράγματα. Σκέφτομαι, ας πούμε, πρώτα απ' όλα το γεγονός ότι είναι τόσο επιμελώς κρυμμένα γύρω μας. Θυμάμαι μια φορά εξερευνούσα ένα μεγάλο καταφύγιο κάτω από μια πολυκατοικία στο Κολονάκι. Κάποια στιγμή λοιπόν μπήκα στο δωμάτιο που φιλοξενούσε την έξοδο κινδύνου. Κοιτάζω ψηλά και βλέπω μια σάρα. Ήταν η πόρτα που λέγαμε πριν που σου οδηγούσε στο εξωτερικό. Και εκεί τώρα μου έκανε εντύπωση ότι μπορούσα να διακρίνω τους περαστικούς, να κινούνται αμέριμνοι από πάνω μου. Άλλοι περπατάγανε βιαστικά, άλλοι χαζεύαν τις βιτρίνες. Και μου φάνηκε τρομερό ότι δεν μπορούσαν καν να φανταστούν ότι 5-6 μέτρα κάτω από τα πόδια τους υπήρχε ένας ολόκληρος μυστικός κόσμος. Επίσης, θεωρώ μοναδικό το συναίσθημα του να μπαίνει σε ένα χώρο που έχουν δει πολύ λίγοι άνθρωποι και κάποια από αυτά τα καταφύγια είναι πραγματικά ξεχασμένα. Δεν έχουν δει επισκέπτες ενδεχομένως και για μερικές δεκαετίες. Θυμάμαι, είχα επισκεφτεί ένα καταφύγιο στο οποίο δεν είχε μπει κανείς από το 2000, περίπου 15 χρόνια, και σε ένα άλλο καταφύγιο που ο τελευταίος επισκέπτης είχε μπει το 1987. Άρα ήμασταν οι πρώτοι επισκέπτες σχεδόν μετά από 30 χρόνια. Και όλα αυτά δημιουργούν ένα μοναδικό συναίσθημα που σε οθεί να ερευνείς περισσότερο. Λοιπόν, να περάσουμε λιγάκι τώρα και στις ερωτήσεις που έχουν οι ακροατές. Εδώ πέρα μας έστειλε ο Στάθης, πριν που αναφερθήκαμε, κύριε Κυρίμη, για τη Ρόδο, ναι, που ρώτησε, ποιος είχε ρωτήσει, νομίζω, δεν θυμάμαι τώρα το όνομα, ο Νάσος νομίζω είχε ρωτήσει, ναι. Και μας στέλνει τώρα ότι υπάρχει στην πόλη της Ρόδου το κάστρο των Ιππωτών, που από κάτω ήταν ο ναός του ήλιου, και υπάρχει, λέει, μια στοά που υπόγεια οδηγεί στο λιμάνι. Δεν έχω άψει το θέμα, δεν αποκλείεται, ενδεχομένως να είναι έτσι. Όσοι είστε εκεί, περάστε στη Ρόδο, μπείτε στο κάστρο των Ιππωτών και δείτε αν υπάρχει αυτό. Και λέει ότι αναφέρεται μια στοά που αυτό υπήρξε καταφύγιο, αλλά και μέρος όπου βασάνιζαν. Τώρα ποιους βασάνιζαν δεν γνωρίζουμε. Λοιπόν, μας στέλνει ο Άρης. Συγχαρητήρια για την έρευνά σας, είναι εξαιρετικά τα όσα αναφέρατε. Αν θα μπορούσατε να κάνετε κάποιο ντοκιμαντέρ κάποια στιγμή για τα καταφύγια, και αυτό που θέλω να σας ρωτήσω είναι πόσα χρόνια διέρχεσε η έρευνά σας? Τώρα έχω κλείσει 4 χρόνια έρευνας, είμαι περίπου 4,5 χρόνια που ασχολούμαι με το ψάξιμο των καταφυγίων. Το ντοκιμαντέρ είχε τύχει παλιά ένας τηλεοπτικός σταθμός, είχε κάνει ένα σύντομο αφιέρωμα στα καταφύγια στο οποίο είχα συμμετάσχει και εγώ, και σε σχέση με
τα μελλοντικά μου σχέδια, είμαι σε συνεργασία με κάποιο ιδιωτικό φορέα να κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ για τα καταφύγια. Και μια τελευταία ερώτηση από τους ακροατές και περνάμε ύστερα να συνεχίσουμε το θέμα μας. Η Δωροθέα ρωτάει, τα καταφύγια τι διαφορετικά έχουν από τις υπόγειες στο ΕΣΥ Καπαδοκίας? Τώρα δεν ξέρω τώρα κατά πόσο σχετίζεται αυτό, Δωροθέα. Από όσο γνωρίζω και αν αντιλαμβάνεται το ίδιο πράγμα με τις υπόγειες στο ΕΣΥ Καπαδοκίας, πάρα πολλά μιλάμε, στο ΕΣΥ Καπαδοκίας είναι πάρα πολύ αρχαιότερες. Νομίζω ότι στο ΕΣ αυτές είχαν και σαν στόχο το να μένουν άνθρωποι μονίμως εκεί, δεν ήταν να μπουν για ώρα κινδύνου και να βγούνε. Η φιλοσοφία του καταφυγίου ήταν τελείως διαφορετική. Ότι μπαίνουμε για λίγες ώρες να σωθούμε από τον αεροπορικό βομβαρδισμό ή από τις συγκρούσεις και ξαναβγαίνουμε έξω. Δηλαδή για βραχύδια διαμονή. Επίσης το ένα ήταν λαξευμένο σε βράχους με πολύ πρωτόλια και πρωτόγωνα μέσα. Τα άλλα ήταν εντελώς επιστημονικές κατασκευές, με ειδικά κράματα μετάλλου, με αεροστεγείς πόρτες, με βοηθητικούς χώρους, με ένα σωρό καινοτομίες. Άρα από όλες τις πλευρές, κατασκευαστικά, χρονικά και οτιδήποτε άλλο, είναι δύο τελείως διαφορετικές περιπτώσεις. Και το κυριότερο νομίζω ήταν κατά επιλογή, όχι κατά ανάγκη. Σωστά, βέβαια. Πολύ σωστή παρατήρηση και αυτή. Λοιπόν, να περάσουμε όμως τώρα, να μας πείτε, εφόσον μιλάμε για τα υπόγεια καταφύγια και έχετε μελετήσει την ιστορία πολλών από αυτών των καταφυγίων, θα μας διηγηθείτε μια ιδιαίτερη ιστορία για ένα από αυτά τα καταφύγια που έχετε επισκεφτεί? Ναι, το πρώτο πράγμα που στο μυαλό μου τώρα είναι το εξής. Θυμάμαι ένα δημόσιο καταφύγιο που είχα επισκεφτεί στο Βύρωνα, το οποίο χτίστηκε λίγο πριν το 40 για να προστατεύσει τους κατοίκους της γειτονιάς. Ήταν κατασκευασμένο μέσα σε ένα μικρό λόφο. Μετά τον πόλεμο, έτσι γύρω στο 1950, το καταφύγιο σφραγίστηκε και έκτοτε ο λόφος όμως άλλαξε τελείως μορφή, γέμισε πολυκατοικίες, άλλαξε τελείως η διάταξη του χώρου. Αυτό έχει λοιπόν ως αποτέλεσμα το καταφύγιο πραγματικά να θαυτεί και να χαθεί από προσώπου γης, κυριολεκτικά. Γύρω στο 2010 όμως, πάνω κάτω τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς το έτος, αλλά περίπου για τέτοια χρονολογία μιλάμε, ένας άνθρωπος από τη γειτονιά που θυμόταν το καταφύγιο ως μια αόριστη παιδική ανάμνηση, θυμόταν λοιπόν ότι βρισκόταν κάπου κοντά στην αυλή του. Ξεκίνησε λοιπόν πραγματικά να ανοίγει τρύπες στην αυλή του και να ψάχνει, και με την τρίτη απόπειρα έπεσε πάνω στην κεντρική στοά του καταφυγίου. Βέβαια ήταν σε άθλια κατάσταση, όμως από μερά και από αγάπη έφτιαξε μια εναλλακτική είσοδο σε αυτό κάθετη πλέον, γιατί η αρχική είσοδος είχε εξαφανιστεί μαζί με το λόφο. Έβγαλε όλα τα λιμνάζοντα νερά που ήταν μέσα, γιατί είχε πλημμυρίσει το καταφύγιο μετά από τόσα χρόνια, και έβαλε μέχρι και φωτισμό. Οπότε κατέληξε να έχει ένα ιδιωτικό καταφύγιο στην πίσω αυλή του, και προσωπικά μου είχε φανεί απίστευτο ότι χάρη στην πρωτοβουλία ενός ανθρώπου και χάρη στην αγάπη του για την ιστορία του τόπου του, κατάφερε να επαναφέρει στο φως ένα υπόγειο καταφύγιο που κυριολεκτικά το είχε καταπιεί η γη για περίπου 6 δεκαετίες, αν το σκεφτείτε. Από το 50 μέχρι το 2010. Και είδε το φως του ήλιου επειδή ένας είχε την παιδική ανάμνηση και το έψαξε και το ξαναέβγαλε στο φως. Επειδή ρωτάνε οι ακροατές της εκπομπής ποιο είναι το βιβλίο το οποίο αναφέρεται για τα καταφύγια και αν είναι εικονογραφημένο, καθώς επίσης πού μπορούν να το βρουν, μπορείτε να μας δώσετε κάποιες πληροφορίες, κύριε Κυρίμη? Θα σας πω, τα δύο βιβλία που έχω εκδώσει είναι και τα δύο, έχουν εκατοντάδες φωτογραφίες, γιατί είναι κυρίως εμπειρική αποτύπωση που έχω κάνει. Δεν θέλω δηλαδή να έχω ένα κείμενο να ζαλίσω, έχω εκατοντάδες φωτογραφίες. Έχω κατόψεις και χάρτες όλων των καταφυγίων που έχω επισκεφτεί. Έχω τρισδιάστατα διαγράμματα για κάποια από αυτά. Τώρα, το πώς μπορεί να το προμηθευτεί κάποιος. Αυτό, όπως σας είπα, είναι ένα βιβλίο που το έβγαλα καθαρά για να διασωθεί η ιστορία. Δεν το εμπορεύω με την έννοια ότι δεν υπάρχει σε κανένα βιβλιοπωλείο. Έχω βγάλει ελάχιστα κομμάτια. Τώρα, αν κάποιος πραγματικά ενδιαφέρεται να αποκτήσει ένα, μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου, να αφήσει το τηλέφωνό μου. Είναι το 6974 392 666. Θα το επαναλάβω, είναι 6974 392 666. Και τα δύο βιβλία, επειδή είχα στόχο να μείνουν πραγματικά στις βιβλιοθήκες που τα έχω προσφέρει, γιατί τα έχω προσφέρει τα βιβλία αυτά σε πάρα πολλές στρατιωτικές υπηρεσίες, στις δημοτικές βιβλιοθήκες των περιοχών που βρήκα τα καταφύγια, σε ιστορικά αρχεία, σε πολιτισμικούς φορείς, σε τεχνικούς φορείς, δηλαδή όπου θεώρησα ότι πρέπει να μείνει αυτή η πληροφορία, έχω προσφέρει το βιβλίο. Γι' αυτό είναι εντελώς illustration,
έχρωμο 100%, έχω προσπαθήσει να κάνω όσο πιο φροντισμένη δουλειά μπορώ. Αλλά όπως σας είπα, δεν το διαθέτω γιατί δεν είναι στόχος μου το κέρδος. Αν κάποιος όμως θέλει οπωσδήποτε να το αποκτήσει, ας επικοινωνήσει μαζί μου και θα τον κατευθύνω. Πολύ ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τα καταφύγια επικοινωνούν μεταξύ τους ή με τη λεγόμενη υπόγεια Αττική? Λοιπόν, κοιτάξτε, σε πάρα πολλά καταφύγια που επισκέφτηκα είχα ακούσει ιστορίες ότι τα καταφύγια επικοινωνούν μεταξύ τους, υπάρχουν στοές που θα με βγάλουν χιλιόμετρα μακριά και διάφορες τέτοιες παραφιλολογίες. Αυτό αποδείχθηκε ασφαλώς βέβαια ένα ψέμα. Σε όλες τις επισκέψεις αποδεικνύεται ένα ψέμα. Κυρίως πρέπει να καταλάβουμε ότι απλώς και μόνο το γεγονός ότι αυτή η χώρα ήταν υπόγειη και απροσπέλαστη, αυτό έδωσε τροφή στο λαϊκό μύθο, έτσι, και βοήθησε στην ανάπτυξη αυτής της παραφιλολογίας. Θυμάμαι πολλές φορές να επισκεφτόμαστε κάποιο καταφύγιο και να μας προειδοποιούν ότι θα μπείτε εδώ πέρα και θα βγείτε σε μια μεγάλη στοά που θα σας βγάλει στο τάδε σημείο πολλά χιλιόμετρα μακριά. Βγαίναμε λοιπόν έξω και λέγαμε στους ανθρώπους, παιδιά, δεν υπάρχει ούτε στοά ούτε τίποτα, είναι πεπερασμένες οι διαστάσεις του. Και θυμάμαι, μας λέγανε οι άνθρωποι, δεν το πιστεύανε καν και λέγανε όχι, εσείς δεν ψάξετε καλά. Ή όχι, στοά υπήρχε, ήταν πολλά χιλιόμετρα, αλλά τώρα κλείστηκε, εξαφανίστηκε. Αν το σκεφτεί πάντως κάποιος ορθολογικά, καταλαβαίνει ότι δεν υπήρχε κάποιος λόγος να σπαταληθεί ούτε χρόνος και ούτε χρήμα. Όπως είδαμε, έγινε μεγάλη προσπάθεια τιτάνια να φτιαχτούν τόσα καταφύγια από το 36 μέχρι το 40 και δεν υπήρχε χρόνος και χρήμα να φτιαχτούν στοές χιλιόμετρων. Ο λόγος που δημιουργήθηκαν αυτοί οι χώροι ήταν η εμπειροβορική προστασία ή και κάποια μορφή στρατιωτικής άμυνας για τα γερμανικά και όχι υπόγεια μετακίνηση αποστάσεις. Δηλαδή, ο στόχος δεν είναι να μπούμε σε ένα καταφύγιο στην Ομόνια και να βγούμε στην Πεντέλη, ήταν αδιανόητο αυτό. Ο στόχος ήταν να μπούμε σε ένα καταφύγιο, να προστατευτούμε και να ξαναβγούμε πάλι. Ουσιαστικά τα σχεδιαγράμματα των καταφυγίων που έχω φτιάξει μαζί με τους συνεργάτες μου σε ένα μεγάλο βαθμό απομυθοποίησαν τα καταφύγια και τα έθεσαν νομίζω και σε μια πιο ρεαλιστική βάση. Αυτό σε κάποιους άρεσε που λέει επιτέλους καταλάβαμε πώς είναι. Κάποιοι μπορεί να σταχωρήθηκαν που ευελπιστούσαν ότι το ένα θα επικοινωνεί με το άλλο σε αποστάσεις χιλιόμετρων. Τώρα όμως, για να είμαστε ειλικρινοί, επειδή είπαμε και την μυστική Αττική που ακούγεται, δεν σημαίνει ότι επειδή τα καταφύγια έχουν πεπερασμένες διαστάσεις, ότι δεν διατηρούν και ένα έτσι μυστηριώδες εντός εισαγωγικών υπόβαθρο. Μυστηριώδες υπό την έννοια ότι πάρα πολλά καταφύγια είναι δεδαλώδη, έχουν μεγάλες στοές, είναι απροσπέλαστα, δεν μπορεί να μπει οποιοσδήποτε μέσα, είναι βυθισμένα στο σκοτάδι, έχουν ένα σχετικά άγνωστο ιστορικό υπόβαθρο. Οπότε πολλοί μιλάνε για αυτά, λίγοι τα έχουν δει εκ των έσω. Και καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά δίνουν πάρα πολύ εύκολα τροφή για να ταξιδέψει φαντασία και να βγουν διάφορα σενάρια. Πάντως δεν επικοινωνούν ούτε μεταξύ τους, ούτε με καμία υπόγεια Αττική. Αυτό όμως δεν τα κάνει λιγότερο όμορφα και εντυπωσιακά και μυστηριώδη από ό,τι είναι στην πραγματικότητα. Αναδιαστήματα θα κάνουμε και κάποιες, γιατί υπάρχουν πολλές ερωτήσεις, κύριε Κυρίμη, για το θέμα και δεν ξέρω αν θα προλάβουμε. Αλλά θα δώσουμε και κάποιες ερωτήσεις όσο δεν προλάβουμε να καλύψουμε. Τώρα εδώ πέρα ο Στάθης μας γράφει ένα λεπτάκι, τώρα ήρθε αυτό εδώ το μήνυμα. Όπως είπαμε, μπορείτε να συνεχίσετε να στέλνετε τα μηνύματά σας μέσα από το Facebook, από τις σελίδες μας σε inbox φιλοσοφικές αναζητήσεις ή διαφορετικά διαλεκτική σκέψη. Ο Στάθης μας γράφει, δεν πρόλαβα να σας ακούσω από την αρχή. Κατάγομαι, ένα λεπτάκι λίγο. Κατάγομαι από την Κοζάνη. Έχουμε πολλά καπάκια στρογγυλά. Αν σηκώσω ένα από αυτά και μπω μέσα, θα βρεθώ σε καταφύγιο. Στάθη, δεν ξέρω που θα βρεθείς. Αλλά... Εγώ δεν το σηκώνα και δεν θα μπαίνω μέσα πάντως. Γιατί φοβάμαι ότι ξέρω που θα βρεθεί και δεν θα είναι καταφύγιο. Δεν μας άκουσα από την αρχή πιθανότατα σε αυτό το οποίο λέγαμε, ότι για να. Όλα αυτά τα καταφύγια, ναι, μεν υπάρχουν κάποια σημάδια τα οποία μπορεί να μπει κάποιος μέσα, αλλά κάποιος δεν γνωρίζει, μην βλέπετε ότι όπου βλέπετε τρύπα. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι ακόμα και να βρει κάποιος την είσοδο ενός καταφυγίου, αυτά λοιπόν που λέμε τα καπάκια στους δρόμους, οι άνθρωποι που είχαν τις πολυκατοικίες και τις έχουν ακόμα δεν έχουν αφήσει τρύπες πολυκατοικίες. Προφανώς ακόμα και να ανοίξει την πάνω είσοδο που συνήθως είναι κλειδωμένη με λουκέτα και πολλές φορές οξυγονοκολλημένη, η πρόσβαση στο καταφύγιο μέσα δεν θα μπει στο δωμάτιο του κινδύνου, στο δωμάτιο διαφυγής εξόδου, αλλά μέσα υπάρχει και άλλη θωρακισμένη πόρτα. Αλλήμον δηλαδή αν τα καταφύγια εκείνης της εποχής ήταν χτισμένα με τέτοιο τρόπο, ώστε οποιοδήποτε περαστικός να άνοιγε το καπάκι και να μπαινε μέσα στην πολυκατοικία. Θα πετυχαίναν το αντίθετο από αυτό που θέλανε. Υπήρχαν πολλές φορές και διπλές πόρτες. Δηλαδή υπήρχε
η σχάρα πάνω που έκλεινε το καταφύγιο, καμιά φορά δεν ήταν και με λουκέτα αυτή, και μέσα μπορεί να υπήρχε και μονή και διπλή θωρακισμένη πόρτα. Άρα μην σκέφτει κανείς οποιοδήποτε ανοίξει ένα καπάκι ή θα μπει στο ιστορικό μιας πολυκατοικίας. Δεν υπάρχει αυτό. Οπότε, Στάθη, έχεις χρόνια μπροστά σου να ερευνήσεις, να ψάξεις, να μάθεις, μην επιχειρήσεις από τώρα τέτοια πράγματα. Κύριε Κυρίμη, ασχοληθήκατε με την έρευνα του καταφύγιου. Τα στρογγυλά καπάκια είναι επίτηδες στρογγυλά για να μην πέφτουν στους υπονόμους. Όταν βλέπουμε στρογγυλό καπάκι, λοιπόν, είναι 1000% ότι είναι υπόνομος, άρα δεν συμβουλεύω κανένα να ανοίξει στρογγυλό καπάκι να μπει μέσα. Τα καταφύγια είχαν πάντα ορθογώνια καπάκια. Ωραία, πολύ σωστή διευκρίνηση αυτή εδώ, κύριε Κυρίμη. Ασχοληθήκατε χρόνια με την έρευνα των καταφυγίων. Εγώ πιστεύω ότι δεν ήταν μια απλή περιέργεια όλο αυτό. Γιατί είναι κάτι που συνεχίζεται ακόμα και σήμερα. Δεν έχετε σταματήσει να αναζητάτε. Ποιος είναι ο λόγος, ο εσωτερικός λόγος, η εσωτερική σας ανάγκη που σας όθησε και συνεχίζει να σας οθεί προς τα εκεί? Κοιτάξτε, εγώ από νεαρή ηλικία είχα ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την ιστορία. Η έννοια της μελέτης του παρελθόντος με εγωίτευε, γιατί θεωρούσα ότι το παρελθόν επαναλαμβάνεται και ότι όποιος το γνωρίζει, όποιος γνωρίζει το παρελθόν δηλαδή, μπορεί μέχρι ένα βαθμό να προβλέψει εντός αγωγικών το μέλλον. Το 2004 ξεκίνησα να αρθρογραφώ στον ειδικό τύπο της στρατιωτικής και όχι μόνο ιστορίας, κάτι που συνεχίζω ακόμα και τώρα. Παράλληλα μου άρεσε εδώ και πολλά χρόνια η εξερεύνηση των αθέατων πλευρών της πόλης, αυτό που στα αγγλικά ονομάζεται urban exploration. Η ελληνική απόδοση είναι αστική εξερεύνηση, δηλαδή το να αναζητάς κάποια μέρη που είτε οι πιο πολλοί δεν γνωρίζουν ότι υπάρχουν, είτε τα προσπερνάμε χωρίς να αντιληφθούμε ότι έχουν κάποια μοναδικότητα, και ειδικά ότι ήταν κάτω από τη γη μου προξενούσε μια πολύ έντονη επιθυμία να το επισκεφτώ. Σπηλιές, παλιά ορυχεία, υπόγειες στοές κτλ. Οπότε λοιπόν στα καταφύγια κατάφερα να συνδυάσω αρμονικά και τις δύο σχολίες μου αυτές, και την ιστορία και την υπόγεια εξερεύνηση. Η επίσκεψη στις σκοτεινές στοές των καταφυγίων με την παράλληλη μελέτη του ιστορικού πλαισίου που τα περιέβαλε με ενθουσίαζε ιδιαίτερα, και κάθε φορά που έμπαινα σε ένα παλιό καταφύγιο ένιωθα σαν να ξεκλειδωνόταν μπροστά μου ένα μέρος της ιστορίας, σαν να ανακάλυπτα έτσι, ας πούμε, ένα παράθυρο στο χρόνο. Οπότε έτσι κατάφερα και έμπλεξα με αυτές τις αναζητήσεις. Ένα παράθυρο στο χρόνο. Ναι, κάπως έτσι. Κυρίως είναι και αυτό που λένε και οι φιλόσοφοι, ότι πρέπει να θαυμάζουμε κάτι, να είμαστε ερωτευμένοι με κάτι, για να δίνουμε ένα νόημα σε αυτή τη ζωή. Όμως, πείτε μας, κύριε Κυρίμη, γιατί αποφασίσετε να εκδώσετε ένα βιβλίο για τα καταφύγια? Γιατί κάνατε μια τεράστια προσπάθεια, δεν έχουν γίνει τόσο σοβαρές προσπάθειες στο παρελθόν από κάποιον. Αποκτήσετε μια γνώση και αποφασίσετε να την δώσετε αυτή τη γνώση. Σωστά. Όπως είπαμε και στην αρχή, τον πρώτο καιρό που αντιλήφθηκα ότι υφίσταται η έννοια των καταφυγίων γενικά, τα επισκεπτόμουν απλά ως ένας περίεργος. Δηλαδή έκανα μια σύντομη περιήγηση στις στοές, τράβαγα 2 φωτογραφίες για το αρχείο μου και τελείωνε εκεί η υπόθεση. Αλλά σύν το χρόνο αισθάνθηκα ένα ξεχωριστό ενδιαφέρον για αυτούς τους χώρους, και σε κάθε καταφύγιο που επισκεπτόμουν έκανα πιο οργανωμένη φωτογράφηση, βιντεοσκόπηση, χαρτογράφηση, καταγραφή σε ένα κείμενο το πώς ήταν οι χώροι αυτοί και οτιδήποτε θεωρούσα άξιο αναφοράς. Στην πορεία, όσο έψαχνα περισσότερο για αυτούς τους χώρους, αντιλήφθηκα ότι οι πηγές ήταν σχεδόν ανύπαρκτες και ότι δεν υπήρχε πουθενά όχι μόνο γενικά βιβλιογραφία, αλλά ούτε έστω και ένα βιβλίο που να έχει επαρκείς πληροφορίες για τα καταφύγια. Και όπως επειδή αγαπούσα την ιστορία, αυτό το θεώρησα έτσι ένα είδος ιστορικής αδικίας, και κατόπιν παροτρήσεων φίλων και γνωστών αποφάσισα να αξιοποιήσω τις πληροφορίες και το αρχείο που είχα συλλέξει και να είμαι εγώ αυτός που θα γράψει το πρώτο σχετικό βιβλίο, καταγράφοντας άρα τρόπον την έτσι και διασώζοντας τα καταφύγια αυτά πριν χαθούν στη λήψη του χρόνου. Ποιο είναι το όραμά σας, τι περιμένετε επίσης από την έκδοση αυτού του βιβλίου? Όπως σας πριν, δεν ήταν απόρρια έτσι, δεν περίμενα να κερδοφορήσω να το διαθέσω στο ευρύ κοινό. Ουσιαστικά 2 πράγματα φιλοδοξούσα με αυτό το βιβλίο. Πρώτον, τη διάσωση της ιστορικής μνήμης, διότι όπως σας είπα, με την πάροδο του χρόνου τα καταφύγια καταστρέφονται ή κλείνουν χωρίς να έχει υπάρξει προηγουμένως κάποια αναλυτική καταγραφή τους, άρα δεν υπάρχει πια, χάνεται τη συλλογική μνήμη. Έχω ήδη προσφέρει αντίτυπα του βιβλίου μου σε μια εκτενή λίστα από φορείς, μουσεία, βιβλιοθήκες, ιστορικά αρχεία, δημοτικές βιβλιοθήκες, στρατιωτικές υπηρεσίες, προκειμένου να διασωθεί η μνήμη αυτών των χώρων. Και η δεύτερη φιλοδοξία μου
πλην της διάσωσης ιστορικής μνήμης, είναι και η ευαισθητοποίηση των αρχών. Δηλαδή θα ήταν ευχής έργο και μακάρι το βιβλίο να μπορούσε να σταθεί αφορμή, να ευαισθητοποιηθεί κάποια υπηρεσία ή κάποιος φορέας και έστω και ένα καταφύγιο να ανακαινιστεί, να προστατευτεί, να καθαριστεί και να ανοίξει το κοινό. Αυτό με ρωτήσατε πριν ποια είναι η χρήση τους, που δυστυχώς είναι όλα ξεχασμένα και κανένα δεν είναι ανοιχτό για το κοινό. Έχετε καταγράψει όλα τα καταφύγια που διασώζονται? Το όλα είναι τεράστια κουβέντα, ασφαλώς και όχι. Γενικά, ας πω ότι τα βιβλία μου δεν φιλοδοξούν και δεν θα μπορούσαν ποτέ άλλωστε να είναι και ένας πλήρης οδηγός όλων των καταφύγιων της Αττικής. Διότι με την πάροδο του χρόνου και χάρη στην επιμονή κάποιων ανήσυχων πνευμάτων, καινούργια καταφύγια ανακαλύπτονται. Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που έχουν κάνει έρευνα για τα καταφύγια. Απλά ίσως να μην είναι τόσο εκτενείς όπως η δικιά μου ή να μην εκδόθηκαν σε βιβλίο. Άρα, όπως σας λέω, λοιπόν, κάποια καταφύγια καινούργια ανακαλύπτονται σιγά σιγά. Πάντα υπάρχουν μυστικά να μας αποκαλύψουν η Αττική γη. Αντίστροφα όμως κάποια άλλα χάνονται. Κάποια καταφύγια που υπήρχαν παλιά και ίσως έχουν καταγραφεί, μπαζώνονται, καταχώνονται, λησμονούνται και εν τέλει είναι σαν να μην υπήρξαν ποτέ. Οπότε ο στόχος του βιβλίου είναι να διασώσει το ιστορικό στίγμα των καταφυγίων. Δεν είναι μια προτροπή για τον αναγνώστη να ξεκινήσει να τα ψάχνει και να τα επισκέπτεται. Γι' αυτό και θα δείτε ότι κατά κανόνα οι θέσεις των καταφυγίων περιγράφονται σε ορισμένες περιπτώσεις αφαιρετικά, χωρίς να καθορίζεται η ακριβής τοποθεσία τους. Αλλά όποιος έχει πραγματική επιθυμία να τα δει από πρώτο χέρι, θα μπορέσει σίγουρα να αποκτήσει κάποια αρχικά κομμάτια του παζλ που θα τον βοηθήσουν να ξεκινήσει την αναζήτησή του. Το δεύτερο βιβλίο, πού αναφέρεται? Ήταν συνέχεια του πρώτου τόμου. Όταν το 2015 κυκλοφόρησε τον πρώτο τόμο των καταφύγιων της Αττικής, είχα θεωρήσει έτσι εσφαλμένο όπως αποδείχτηκε ότι το χρέος μου εντός εισαγωγικών προς την ιστορία είχε ολοκληρωθεί, έκανα την ηθική υποχρέωσή μου και τελείωσα εκεί. Εντούτοις υπήρξε αρκετό ενδιαφέρον και από μέσα μαζικής ενημέρωσης, πολλά έψημα από πολιτισμικούς φορείς, θερμά λόγια από αναγνώστες και όλα αυτά έτσι μου δώσαν όθεση και με σπρώξαν σε ένα νέο κύκλο αναζήτησης και σε μια βαθύτερη προσπάθεια ιχνηλάτησης του ιστορικού αποτυπώματος των καταφυγίων. Να πούμε ότι το πρώτο μου βιβλίο στάθηκε αφορμή να γνωρίσω ανθρώπους, να μάθω σημαντικές πληροφορίες, να αποκτήσω περισσότερη τριβή με την αναζήτηση των καταφυγίων και τελικά με έφερε στο κατόφλι αρκετών νέων καταφυγίων. Δηλαδή, εν ολίγης λειτουργήσε ως καταλήτης στην έρευνά μου. Και ενώ αρχικά είχα εντυπωσιαστεί μόνο και μόνο από την ύπαρξη ορισμένων καταφυγίων, στην πορεία εντυπωσιάστηκα κυρίως από το γεγονός ότι όσο έψαχνα, έβρισκα ακόμα περισσότερα. Δηλαδή ήταν πολύ περισσότερα τα καταφύγια από όσα είχα στο μυαλό μου. Οπότε, όντας πλέον και πιο έμπειρος παρατηρητής, ήμουν σε θέση να διακρίνω τα ιστορικά ψήγματα των καταφυγίων που στέκαν σε διάφορες γωνιές της πόλης, μακριά από την αντίληψη των αμύητων. Και τελικά το ερευνητικό μου πάθος όχι μόνο δεν καταλάγιασε, αλλά θα έλεγα αντιθέτως ότι οξύνθηκε. Και έτσι ένας δεύτερος τόμος ήταν κατά κάποιο τρόπο μοιραίος. Πληροφορίες δεν υπάρχουν για τα καταφύγια. Πληροφορίες όντως δεν υπάρχουν. Εσείς όμως, πέρα από τα δικά σας τα βιβλία, τα οποία μόλις έχετε εκδώσει, εσείς όμως πληροφορίες από πού τις βρήκατε? Έχω δαπανίσει αρκετές ώρες μελέτης και αναζήτησης σε στρατιωτικά αρχεία, αλλά οι διαθέσιμες πληροφορίες είναι ελάχιστες και πολύ αποσπασματικές. Είναι σαν να σκεφτεί να διαθέτεις τα τελευταία κομμάτια ενός πελώριου παζλ, να έχεις το γύρω-γύρω και με αυτά να προσπαθείς να σκεφτείς τι έδειχνε και το εσωτερικό, ότι ήταν η αρχική εικόνα, δεν είναι ιδιαίτερα εύκολο. Πέραν της αναζήτησης μόνο σε στρατιωτικά ή άλλα αρχεία, ένας τρόπος είναι, για να συλλέξει άλλες πληροφορίες είναι να ξεκινήσει να κάνει έρευνα σε κάποια εξαζητημένα αρχεία τεχνικής φύσης ή σε κάποιες ιστοσελίδες, οι επιτόπιες έρευνες ασφαλώς, η συνεργασία με άλλους ερευνητές, οι οποίοι δυστυχώς είναι πολύ λίγοι αυτοί που ασχολούνται με την αναζήτηση των καταφυγίων, αλλά είχα σίγουρα πάρα πολύ βοήθεια και από αυτούς. Οι άντλες των στοιχείων από ηλικιωμένους κατοίκους που διατηρούν κάποιες μνήμες από εκείνη την εποχή, η προσέγγιση ατόμων τα οποία λόγω της εργασίας τους μπορεί να ξέρουν σχετικές πληροφορίες, δηλαδή αστυνομικοί, στρατιωτικοί, άνθρωποι που δουλεύουν σε εγκαταστάσεις που είχαν καταφύγια. Γενικά πάντως η αναζήτηση στοιχείων για τα παλιά καταφύγια είναι μια τέχνη, θα έλεγα, και μια μικρή περιπέτεια από μόνη της. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι και μεγάλη ηλικία νομίζω και μπορούν να δώσουν κάποιες πληροφορίες.
κάποιες φορές. Ναι, αλλά συνήθως ένα πρόβλημα που έχουν στους ανθρώπους μεγάλης ηλικίας είναι ότι δεν είναι τόσο ακριβείς οι πληροφορίες που δίνουν. Δηλαδή και αυτοί έχουν κάποια παιδικά βιώματα, σου λένε περίπου που υπήρχε ένα καταφύγιο, αλλά τώρα στην έντονη δόμηση της Αθήνας το περίπου και σε κάτι που είναι υπόγειο κάτω από πολυκατοικίες είναι πολύ δύσκολο. Καταλαβαίνετε, δηλαδή και ο ερευνητής μπορεί να χτυπάει όλες τις πόρτες και να λέει συγγνώμη, πως έχει ένα παλιό καταφύγιο στην είσοδό σας. Δυστυχώς πολλές φορές πρέπει να έχεις πιο στοχευμένες πληροφορίες για να μπορέσεις να έχεις και καλύτερες πιθανότητες να εισακουστεί το αίτημά σου, να σου δοθεί πρόσβαση σε αυτό. Πώς είναι να αναζητάς παλιά καταφύγια? Ποια είναι αυτή η αίσθηση? Είναι σίγουρα ένα... Και φόβος υπάρχει. Είναι ασυνήθιστο χόμπι. Και η φράση που λέει ότι δεν έχει σημασία ο προορισμός αλλά το ταξίδι, νομίζω δεν θα μπορούσε να βρει καλύτερη εφαρμογή από ό,τι στο κυνήγι των καταφυγίων. Θα ισχυριζόμουν πολύ εύκολα ότι η διαδικασία αναζήτησης ενός καταφυγίου είναι καμιά φορά εξίσου συναρπαστική και ενδιαφέρουσα, ακόμα και από την ίδια την έβρεση και την εξερεύνησή του. Όπως διαπίστωσα στην πορεία, κάθε καταφύγιο έχει τη δική του δυσκολία. Για κάποια γνώριζα την ύπαρξή τους, αλλά όχι την ακριβή τοποθεσία τους. Σε αυτές τις περιπτώσεις είχε αρκετή έρευνα είτε επιτόπια είτε σε πηγές για να βρεις ακριβώς που βρίσκονται αυτά τα καταφύγια. Σε κάποια άλλα γνώριζα ακριβώς τη θέση τους, αλλά υπήρχε κόλλημα εισόδου, δηλαδή είτε φυσικό κόλλημα που ήταν κλειδωμένη η είσοδος, ήταν εξορροκολλημένη, ήταν σφραγισμένη, είτε υπήρχε νομικό κόλλημα, δηλαδή έπρεπε πρώτα να εξασφαλίσω μια απαραίτητη άδεια για να μπορέσω να μπω μέσα. Οι προσπάθειες εισόδου φυσικά δεν τελεσφορούσαν πάντα. Υπήρξε καταφύγιο που κατάφερα να μπω μέσα μετά την 6η απόπειρα και πολλές φορές η μάχη με τη γραφειοκρατία προκειμένου να εξασφαλίσω την πολυπόθητη άδεια εισόδου ήταν δυσκολότερη από οτιδήποτε. Χρειάστηκαν ατέλειωτα αιτήματα, τηλεφωνήματα, επίκληση γνωριμιών και μέσων και πολλές επιτόπιες επισκέψεις. Θυμάμαι χαρακτηριστικά, ας πούμε, τη σχεδόν καθημερινή επιτριμήνη προσπάθειά μου να εξασφαλίσω τα απαραίτητα χαρτιά που μου ζητούσαν για να μου δώσουν είσοδο σε ένα συγκεκριμένο χώρο. Επίσης να πούμε ότι συχνά παρά τις επίμονες και χρονοβόρες διαδικασίες η προσπάθεια μπορεί να έπεφτει στο κενό και στο τέλος να έχεις κάνει απόπειρα 2-3 μήνες να παρακαλάς και να ψάχνεις και να σου λένε ένα λυπούμαστε, δεν μπορούμε να σε επιτρέψουμε την είσοδο και εκεί σου κόβει λίγο τα πόδια. Και τέλος, σε αρκετές περιπτώσεις με τα λύπης πληροφορούμε ότι το καταφύγιο που έψαχνα δεν υπάρχει πια. Δηλαδή, δεν μου επιβεβαιώνω ότι υπήρχε ένα καταφύγιο εδώ εκείνη την περίοδο, αλλά τώρα έχει σφραγιστεί, έχει κλειστεί, έχει καταστραφεί. Χειρότερο όλων ήταν ότι πολλές φορές δαπάνησα αρκετό χρόνο αναζητώντας ανύπαρκτα καταφύγια και ακολουθώντας έτσι μαρτυρίες που ήταν ψεύτικες ή μπερδεμένες ή εντελώς άκυρες. Θα έλεγα πάντως ότι το κυνήγι των καταφυγίων απαιτεί διάφορες αρετές. Δηλαδή πρέπει να έχει κάποιος υπομονή, επιμονή, δημόσιες σχέσεις σίγουρα, ικανότητα αποτελεσματικής επικοινωνίας, πειθό, θάρρος, κάμποσο θράσος και σίγουρα αρκετή μεθοδικότητα. Ο Άρης μας στέλνει, η σωματική κατάσταση παίζει κάποιο ρόλο σε αυτό? Η σωματική κατάσταση, η σωματική θα έλεγα λιγότερο. Όπως είναι και στους ορειβάτες για παράδειγμα. Όχι, είναι πολύ πιο κοπιαστικό να ανέβει κάποιος σε ένα βουνό ή να πάει σε μια σπηλιά ή να τρέξει λίγα χιλιόμετρα παρά του να εξερευνήσει ένα καταφύγιο. Το μόνο σωματικό που θα μπορούσα να σκεφτώ είναι ότι θυμάμαι σε αρκετά καταφύγια ο χώρος για να μπορέσει να μπει μέσα ήταν πάρα πολύ περιορισμένος, δηλαδή έπρεπε να είσαι όσο δυνατόν πιο μικρός όμως. Οπότε εκεί σίγουρα ένας άνθρωπος που είναι λίγο πιο μικροκαμωμένος ή γυμνασμένος σε κάποια καταφύγια θα μπορέσει να εισέλθει αρκετά πιο εύκολα παρά έναν άνθρωπο που είναι έτσι λίγο πιο ογκώδης. Αλλά δεν είναι απαγορευτικό γενικά ο σωματότυπος του ανθρώπου, αρκεί να έχει μια στοιχειώδη φυσική κατάσταση. Πιο πολύ είναι η δυσκολία της αναζήτησης παρά της κυκλοφορίας εντός των χώρων αυτών. Και πιο πολύ νομίζω είναι το mental, δηλαδή πρέπει να κατανοήσεις ότι είσαι σε ένα χώρο που χρήζει προσοχή στο πώς θα κινηθείς και πώς θα αφαιρθείς, παρά να έχεις κάποιο ιδιαίτερο σωματότυπο. Ο Κωνσταντίνος από Αθήνα μας στέλνει, υπάρχει κάποια κοινότητα στην οποία μπορώ να εγγραφτώ? Όχι, το κυνήγι των καταφυγίων σε καμία περίπτωση δεν είναι κάτι οργανωμένο που γίνεται μέσω κοινότητας. Εν τούτης, αν κάποιος ήθελε να μάθει πληροφορίες για καταφύγια, θα τον παρέπεμπα σε δύο πράγματα. Σίγουρα τον παρέπεμπα στα βιβλία μου και θα τον παρέπεμπα επίσης σε ένα πάρα πολύ ωραίο ιστολόγιο που υπάρχει, το Αστική Σπηλαιολογία. Όποιος γράψει blog Αστική Σπηλαιολογία
στο urbanspeleologyblogspot.gr νομίζω ή .com. Είναι ένα blog που είχε ο Παναγιώτης ο Δευτερέος. Προσωπικά εμένα με ενέπνευσε ιδιαίτερα και από εκεί έμαθα την ύπαρξη των καταφυγίων. Αλλά αυτό δεν είναι μόνο για καταφύγια, είναι γενικά για διάφορες υπόγειες διαδρομές και εξερευνήσεις, σπηλιές, παλιά ορυχεία, οτιδήποτε. Έχει όμως και καταφύγια. Αλλά με την έννοια του να υπάρχει μια κοινότητα οργανωμένη που να ψάχνει καταφύγια, να κάνει τέτοιες αναζητήσεις, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Γιατί όπως σας είπα και αυτοί οι χώροι δεν είναι προσπελάσιμοι. Δεν μαζευόμαστε όλοι μαζί, 20 άτομα, κάνουμε πικνίκ να πάμε σε ένα καταφύγιο. Είναι αρκετά πιο σύνθετο. Ερωτήσεις και, γιατί επειδή μου στέλνουν συνέχεια ερωτήσεις, μπορούν να στέλνουν και στο mail το δικό σας κάποιες ερωτήσεις. Είναι το kapkirimis@otenet.gr. Ναι, είναι κάπα από το Κωνσταντίνος Κυρίμης, όλα με I, και το μη όπως Μιχάλης, Κυρίμης. kapkirimis@otenet.gr. Να περάσουμε λίγο στα άτομα που αναφέρετε. Πόσο άτομο πάτε στις εξερευνήσεις αυτές? Ωραία, λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε ότι σίγουρα η αναζήτηση καταφυγίων σε καμία περίπτωση δεν είναι μια ομαδική δραστηριότητα, όπως ρώτησε και ο φίλος πριν. Οι αρμόδιοι που χορηγούν την άδεια εισόδου πρέπει να πιστούν ότι πας για ερευνητικούς λόγους και όχι να πάει κάνει μια σχολική εκδρομή. Διέφερα την παρέα μου 10 άτομα και ήρθαμε να δούμε ένα καταφύγιο να περάσουμε το απόγευμά μας. Αλλά και οπότε όσο πιο λίγα άτομα είναι αυτά που αιτούνται την άδεια σε ένα χώρο, τόσο πιο σοβαρά παίρνουν και οι υπεύθυνοι το αίτημά τους υπόψη και τους δίνουν ή όχι την άδεια εισόδου. Και αν έχεις κάποια συγκεκριμένη ιδιότητα για την οποία κάνεις αναζήτηση, δηλαδή κάποιος μπορεί να πει: εγώ είμαι πολιτικός μηχανικός και θα δω το κατασκευαστικό σκέλος. Εγώ είμαι ιστορικός και θα δω το ιστορικό σκέλος. Αυξάνονται και οι πιθανότητες να γίνει δεκτό το αίτημά σου. Αν πας με την ιδιότητα ότι απλά έχουμε περίεργος, μειώνονται και οι πιθανότητες εισόδου. Στην αναζήτηση τώρα των αγνώστων καταφυγίων και σε κάποια έτσι ευρεία περιοχή, η μεγάλη ομάδα θα έλεγα ότι μάλλον αποσυντονίζει παρά βοηθάει. Δηλαδή θυμάμαι μια φορά μου είχαν πει που έχει ένα καταφύγιο στον τάδε λόφο. Εντάξει, εκεί καλό είναι να υπάρχουν 2-3 άτομα, αλλά δεν είναι να πάμε και 20 άτομα να οργώσουμε το λόφο να το βρούμε. Είναι πιο δύσκολο να συντονίσει μια μεγάλη ομάδα παρά ότι θα πάρει ουσιαστική βοήθεια. Τώρα απ' την άλλη, σε καμία περίπτωση δεν είναι καλή ιδέα να πάει κάποιος μόνος του. Και εντάξει, αν εξαιρέσουν τώρα τα καταφύγια που είναι στα υπόγεια των πολυκατοικιών, που δεν είναι και κάτι το ιδιαίτερα επικίνδυνο, στα άλλα καταφύγια δεν είναι καλή ιδέα να πάει κάποιος μόνος του. Ένας κίνδυνος πάντα υπάρχει. Εγώ θα έλεγα ότι μια ιδανική σύνθεση είναι 2 με 3 το πολύ άτομα, ανάλογα με τη φύση της εκάστοτε έρευνες. Εγώ προσωπικά έχω μια μικρή ομάδα από σταθερούς συνεργάτες και κάποιους ορισμένους λιγότερο τακτικούς συνοδοιπόρους, και αναλόγως στην αποστολή μπορεί να συμπράξω και εκτάκτως με κάποιους άλλους ανθρώπους. Ουσιαστικά σε κάθε δραστηριότητα ο καθένας συμμετέχει όπως μπορεί. Εξάλλου υπάρχουν αρκετές στοιχείες αυτού του είδους της δράσης. Δηλαδή, άλλος μπορεί να ασχοληθεί με τη διασφάλιση της άδειας της πρόσβασης, άλλος με την αποτύπωση του χάρτη, με την καταγραφή των στοιχείων, με την ιστορική έρευνα, με τη φωτογράφηση, με τη βιντεοσκόπηση, με οτιδήποτε. Οπότε κρατάμε στο μυαλό μας, όχι μόνοι μας, αλλά σίγουρα δεν είναι και κανένα ομαδικό χόμπι. 2-3 άτομα είναι μια ιδανική σύνθεση. Γίνεται σε μια συγκεκριμένη εποχή, ώρες πρωινές, απογευματινές? Κοιτάξτε, αυτό είναι κατόπιν συνεννοήσεως. Να σου πω για παράδειγμα κάποια καταφύγια που ήταν σε εγκαταστάσεις πετρελαιοειδών, που οι εγκαταστάσεις λειτουργούν ακόμα. Προφανώς η άδεια που θα σου δώσουν θα είναι μόνο σε εργάσιμες ημέρες και ώρες, ώστε να είναι εκεί και ο υπεύθυνος ασφαλείας να συνοδεύει, να σιγουρευτεί ποιος είσαι, τι πας να κάνεις, τι πας να δεις. Σε ένα καταφύγιο που μπορεί να είναι στο υπόγειο μιας πολυκατοικίας, είναι το ωράριο που βολεύει το διαχειριστή που θα σου δώσει την πρόσβαση. Με ένα καταφύγιο που είναι στη μέση του πουθενά ελεύθερο, είναι καθαρά θέμα δικό σου, πότε έχεις απλό το χρόνο να ξεκινήσεις το ψάξιμο, να προσπαθήσεις να το βρεις. Οπότε δεν υπάρχει ένας συγκεκριμένος κανόνας. Ωστόσο με κάθε καταφύγιο είναι μια περιπέτεια διαφορετική από μόνη της. Σίγουρα θα σας έχει συμβεί κάποιο ασυνήθιστο ή αστείο περιστατικό σε όλες αυτές τις επισκέψεις σε κάποιο καταφύγιο. Έχετε κάτι να μας διηγηθείτε? Εγώ βέβαια θυμάμαι διάφορα χαρακτηριστικά περιστατικά. Θυμάμαι μια φορά κυκλοφορούσα σε ένα κεντρικό δρόμο του Πειραιά ρακένδυτος και είχα σκίσει και παντελόνι και μπλούζα σε κάτι σύρματα στην προσπάθεια μου να μπω μέσα σε ένα καταφύγιο. Ευτυχώς ήταν αργά το βράδυ και δεν με είδε κανείς. Λέω θα με περάσουν για ζητιά να με σκισμένα τα ρούχα, θα μου δώσουν και λεφτά στο τέλος από λύπηση. Θυμάμαι να επιστρέφω στο σπίτι με τρένο όντας γεμάτος λάσπες.
είχα προσπαθήσει να συρθώ σε κάτι χώματα, να μπω σε μια στενή τρύπα ενός καταφυγίου, γέμισα λάσπες και έπρεπε να γυρίσω με τρένο, οπότε πάλι έγινα θέαμα. Θυμάμαι να έχω σφινώσει σε κάποια στενά περάσματα και να με σπρώχουν από πίσω για να ξεκολλήσω. Είναι ο σωματότυπος που λέγαμε πριν. Θυμάμαι να διεξάγω κάποιες οριακές διαπραγματεύσεις με κάποια όργανα της τάξης με τα μεσονύχτιες ώρες περασμένες, προκειμένου να τους πείσω ότι η είσοδός μου σε ένα συγκεκριμένο χώρο ήταν απόρρια ιστορικής περιέργειας και όχι απόπειρα διάρρηξης. Και θυμάμαι και έτσι τέλος μια φορά ετοιμαζόμουν να μπω σε ένα καταφύγιο, μας βλέπει ο φύλακας από ένα διπλανό κτίριο και μας ρωτάει γιατί πάτε να κάνετε εκεί, πάτε να μπείτε. Του λέει ήρθαμε να εξερευνήσουμε ένα παλιό υπόγειο καταφύγιο και αυτός ενθουσιασμένος μας λέει αν έχει τίποτα λίρες να κατέβει μαζί μας να τη μοιραστούμε. Διάφορα αστεία περιστατικά, αυτά είναι τα πρώτα που μου έρχονται στο μυαλό. Δεν νομίζω να το έλεγε για πλάκα, αν τον λέγατε. Όχι, το εννοούσε απόλυτα. Δηλαδή και ότι υπήρχαν λίρες και ότι μάλλον θα τη μοιραζόμασταν μαζί του έτσι χωρίς λόγο. Ενδεχομένως δεν το συμπαθήσαμε εκείνη τη στιγμή που το γνωρίσαμε. Μπορεί να λέμε όλα αυτά και να γελάμε, όμως σίγουρα θα υπήρξαν πολλές φορές που φοβηθήκατε ή κινδυνεύσατε σε ένα καταφύγιο. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι αν δεν τολμήσεις δεν θα εξερευνήσεις κιόλας. Δηλαδή πρέπει να ζυγίσεις λίγο τον κίνδυνο που είσαι διατεθειμένος να αναλάβεις και να κινηθείς ανάλογα. Ο φόβος είναι πάντα ένας υπολογίσιμος και σημαντικός παράγοντας. Απ' τη μία προσπαθώ να μην τον αφήσω να με καταβάλει, αλλά απ' την άλλη δεν πρέπει να τον αγνοήσει κιόλας τελείως, γιατί ο φόβος υπάρχει για αυτό το λόγο ακριβώς, να μας εγείρει την προσοχή και να μας κρατάει σε εγρήγορση. Θυμάμαι ότι κάποιες φορές έχω πιέσει τον εαυτό μου να υπερβώ κάποια ωριά μου, αλλά σίγουρα όχι στο μέτρο που να νιώσω ότι δεν έχω πλέον τον έλεγχο. Έχω τώρα, μου ήρθε στο μυαλό σου μια φορά, θυμάμαι, εξερευνούσα μαζί με ένα φίλο ένα καταφύγιο. Ήμασταν σε μια στενή και σκοτεινή στοά και όπως προχωράγαμε προς τα ενδότερα, βλέπω μια επιγραφή στον τοίχο, κοιμόμαστε μέσα. Τώρα αλήθεια είναι ότι εκείνη τη στιγμή αναστατώθηκα αρκετά, έτσι κοντοστάθηκα και λέω τώρα συνεχίζουμε, δεν συνεχίζουμε, ποιοι είναι αυτοί που κοιμούνται μέσα, ποιους θα συναντήσουμε, πώς θα μας αντιμετωπίσουν, αν θα μας δουν σαν εισβολής ότι μπαίνουμε στο χώρο τους. Τελικά η περιέργεια υπερνίκησε το φόβο, συνεχίσαμε μέχρι το τέλος. Είδαμε ότι στο τέλος του καταφυγίου υπήρχαν ίχνη ανθρώπινης παρουσίας, δηλαδή κάποιοι άστεγοι είχαν οικειοποιηθεί το καταφύγιο και κάνανε ένα είδος πρόχειρου καταλύματος για αυτούς. Αλλά ευτυχώς για μας κυρίως οι διαμένοντες έτσι έλειπαν, οπότε το εξερευνήσαμε χωρίς δυσάρεστες εμπειρίες. Αν μου λέγατε να θυμηθώ τώρα και ένα περιστατικό στο οποίο όντως να φοβήθηκα, πιο πολύ από άλλες περιπτώσεις, θα έλεγα το εξής, ότι θυμάμαι κάποτε ότι πληροφορήθηκα για ένα καταφύγιο εποχής Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, γερμανικό, που είχε αποκαλυφθεί κατά τη διάρκεια πρόσφατων ανασκαφών. Ο χώρος είχε παλιά πυρομαχικά και γι' αυτό είχε σφραγιστεί από ναρκαλιευτές του στρατού. Και η πρώτη μου σκέψη η λογική ήταν ωραία. Περιμένουμε να φύγουν οι ναρκαλιευτές σε μερικές εβδομάδες, να έχουν καθαρίσει το χώρο, να είμαστε σίγουροι ότι δεν έχει ούτε κρατητικά, ούτε πυρομαχικά, ούτε τίποτα, και μετά να πάω να το επισκεφτώ με σχετική ευκολία και ασφάλεια. Αλλά απ' την άλλη με εγωίτευε πάρα πολύ η ιδέα του να το δω ανέγγιχτο πριν μπει πολλοί κόσμος. Γιατί ένα καταφύγιο, αν τυχόν γίνει γνωστό και ανοίξει, μπαίνει οποιοδήποτε, το καταστρέφει με σπρέι, με σκουπίδια, παίρνει πράγματα. Και με τριγκάριζε η ιδέα να προλάβω να το δω έτσι ανέγγιχτο πριν μπει κόσμος. Και έτσι με τον κίνδυνο να πέσω και σε παλιά εκρηκτικά, αλλά και με το ενδεχόμενο του να κλειστείς μέσα, γιατί η καθοδική στο εισόδου ήταν πολύ απότομη, ήταν γεμάτη μπάζα και υπήρχε ένας κίνδυνος κατολίσθησης, όπως κατεβαίνει δηλαδή να παρασύρεις τα μπάζα και να κλείσεις το και να μείνεις μέσα στο καταφύγιο. Λοιπόν, τελικά εισήλθα στην απαγορευμένη περιοχή, μπήκα μετά μέσα στο καταφύγιο. Τώρα που το σκέφτομαι καλύτερα, συνειδητοποιώ ότι ίσως και να ήταν ένα περιττό ρίσκο, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσα να αντισταθώ στον πειρασμό και αγνόησα το φόβο μου, ίσως και κακός. Τελικά, βέβαια, μετά από μερικές εβδομάδες, πραγματικά άνοιξε το καταφύγιο αυτό και δυστυχώς πολύ σύντομα, όπως σας είπα και πριν, γέμισε με γκράφιτι, πήραν πράγματα, το καταστρέψαν σε ένα σημαντικό βαθμό. Οπότε λέω πάλι καλά που πρόλαβα και το είδα έστω και με κίνδυνο την εποχή που δεν είχε μπει σχεδόν κανένας άλλος μέσα. Αλλά ένας φόβος λοιπόν υπάρχει πάντα, ανάλογα με τη φύση του καταφυγίου. Θα συνιστούσατε σε άλλους να αναζητήσουν παλιά καταφύγια? Όχι, η παρουσία των καταφυγίων και στο βιβλίο μου σε καμία περίπτωση δεν αποτελεί προτροπή αναζήτησης, προσέγγισης ή εισόδου στα καταφύγια.
Αντιθέτως, θα έλεγα ότι αποθαρρύνω τους ακροατές από τέτοιου είδους ενέργειες, διότι κανείς δεν πρέπει να εισέρχεται χωρίς να έχει εξασφαλίσει πρώτα τη σχετική άδεια. Αλλά ακόμη για τα καταφύγια που είτε έχεις μια άδεια είτε δεν έχεις μια άδεια και είναι ελεύθερα ξεχασμένα στη μέση του πουθενά, η είσοδος και η παραμονή σε αυτά εγκυμονεί διάφορους φυσικούς κινδύνους. Πρώτα απ' όλα δεν ξέρεις ποιον θα συναντήσεις, αν θα υπάρχουν περιθωριακά άτομα ή οποιοδήποτε άλλος μπορεί να βρίσκεται εκεί μέσα. Υπάρχει ένα ενδεχόμενο τραυματισμού πάντα. Υπάρχουν σκουριασμένα σίδερα, καρφιά που εξέχουν στους τοίχους. Υπάρχει κίνδυνος κατάρρευσης. Τα τυχώματα έχουν σαπίσει πολλές φορές από την υγρασία, δεν ξέρεις ανά πάση στιγμή τι μπορεί να γίνει. Σε πολλά καταφύγια θυμάμαι ότι ολόκληρα κομμάτια της τσιμέντου οροφή ήταν έτοιμα να ξεκολλήσουν και σχεδόν κρέμονταν στον αέρα από μια μικρή σιδηρόβεργα. Υπάρχει ο κίνδυνος της πτώσης. Υπάρχουν αεραγωγοί, δηλαδή βάθους αρκετών μέτρων, καλό θα είναι να μην πέσει μέσα σε ένα από αυτούς. Υπάρχουν σκουριασμένα μεταλλικά σκαλοπάτια που σε πηγαίνουν από τον όροφο στον άλλον. Πολλά από αυτά είναι τιμόρροπα, τα πατάς και μπορεί να σπάσουν και να πέσει στο κενό. Υπάρχουν παλιά πυρομαχικά που δεν ξέρουμε σε τι κατάσταση είναι σε κάποια από αυτά. Και φυσικά υπάρχουν και θέματα υγιεινής, έτσι. Είναι ιδιαίτερα κακός ο εξαερισμός σε πολλά καταφύγια λόγω του βάθους και επειδή είναι κλειστά για πάρα πολλά χρόνια. Σκουπίδια, τροκτικά, ποντίκια, πολλές φορές ακόμα και νεκρά ζώα με την ανάλογη δυσοσμία. Δηλαδή δεν είναι πάντα μια ευχάριστη εμπειρία. Μου ήρθε τώρα μια ερώτηση την οποία μου τη στείλαν αρκετοί ακροατές, αλλά έκανα πως δεν την βλέπω, αλλά θα την απαντήσουμε όμως, κύριε Κυρίμη. Okay. Η Αναστασία ρωτάει, φαντάσματα υπάρχουν? Αναστασία, υπάρχουν όλα τα άλλα όμως, όπως περιέγραψε πριν ο κύριος Κυρίμης. Δεν χρειάζεται φαντάσματα. Ακριβώς. Υπάρχουν όλα τα άλλα, ποντίκια, τροκτικά, φίδια υπάρχουν, Υπάρχουν, δεν θα υπάρχουν. Φίδι δεν έχει τύχει ποτέ εγώ προσωπικά να δω, αλλά φαντάζομαι ότι σε κάποια καταφύγια που είναι αρκετά απομακρυσμένα, σε κάποια νησιά, σε κάποιους λόφους, δεν θα μου κάνει εντύπωση αν έβλεπα και φίδι. Ποντίκια έχω δει, καταρίδες έχω δει δυστυχώς πάρα πολλές, μικρά ζώα έχω δει να κυκλοφορούν, φίδια δεν έχω δει μέχρι στιγμής. Αράχνες πολλές έχω δει και πάρα πολύ μεγάλες, μου κάνει εντύπωση ότι υπάρχουν τόσο μεγάλες αράχνες σε τέτοιους χώρους, αλλά φίδια δεν έχω δει, όχι. Χωρίς να αποκλείεται όμως να υπάρχουν κιόλας. Οπότε τι να τα κάνεις τα φαντάσματα εφόσον υπάρχουν όλα τα άλλα. Ναι, τα φαντάσματα δεν ανεβαίνουν και πάνω σου. Όλα τα άλλα ανεβαίνουν και πάνω σου. Αυτό είναι κακό. Να περάσουμε λίγο τώρα όμως. Να ενημερώσουμε και τους ακροατές ότι κάποια στιγμή κάποιος βρίσκει, χωρίς να το γνωρίζει, ένα καταφύγιο και δεν ξέρω τι είναι καταφύγιο, το επισκέπτεται. Είναι σωστό ύστερα να το κοινοποιήσει σε όλους? Όχι, σε καμία περίπτωση. Εγώ θα έλεγα ότι δεν πρέπει να κοινοποιούμε την ακριβή τοποθεσία ενός καταφυγίου ή και τον τρόπο εισόδου σε αυτό σε τρίτους, εκτός αν είμαστε απόλυτα σίγουροι θα επιδείξουν το δέοντα σεβασμό στο χώρο. Δηλαδή πρέπει να ξέρουμε ότι αν κοινοποιήσουμε, αν δώσουμε την πληροφορία σε κάποιον βρει ένα καταφύγιο και είναι σε αυτό το σημείο, ότι θα είναι ένας άνθρωπος που θα σεβαστεί το χώρο αν μπει μέσα, δεν θα αφήσει σκουπίδια, δεν θα πάει να γράψει συνθήματα στους τοίχους, δεν θα αρχίσει να βουτάει διάφορα πράγματα περίεργα. Βρήκα ένα παλιά πυρομαχικά να τα πάρω, βρήκα μια παλιά κονσέρβα να την πάρω, βρήκα κάτι πάνω στην πόρτα να τη ξυλώσω την πόρτα να την πάρω μαζί μου. Δηλαδή ο καθένας έχει διαφορετικές ιδέες για πώς πρέπει να φέρει στο χώρο αυτό. Καλό θα ήταν λοιπόν αν γνωρίζουν προσωπικά κάποιον άνθρωπο, το ήθος του και το στυλ που φέρεται, να μην του κοινοποιούμε αυτές τις πληροφορίες. Και για πρακτικούς λόγους μπορεί να πάθει κανένα τύχημα και να βρεθούμε εμείς μπλεγμένοι, ότι εσύ με έβαλες να πάω εκεί πέρα. Άρα καμιά φορά όσο λιγότεροι είναι αυτοί που το ξέρουν το χώρο αυτό, τόσο καλύτερα για τον ίδιο το χώρο. Το βιβλίο σας ποιος το έχει προλογίσει, και το πρώτο και το δεύτερο? Έχω προσπαθήσει να προσεγγίσω το θέμα των καταφυγίων από κάθε πιθανή πλευρά και αυτό αντικατοπτρίζεται και στο πλήθος και στην ιδιότητα των ανθρώπων που μου έκανε την τιμή να προλογίσουν το βιβλίο μου. Έχει προλογίσει ο Παναγιώτης ο Δευτερέος, που είναι πολιτικός μηχανικός και σπηλαιολόγος. Προσέγγισε το θέμα από πλευράς εξερεύνησης αυτών των χώρων και από αυτόν έτσι που μπήκε το μικρό εισαγωγικών της αναζήτησης των καταφυγίων. Ο Γιάννης ο Θοδωράτος είναι αμυντικός αναλυτής και ανέπτυξε τη γεωγραφική διάσταση των καταφυγίων. Ο Αντώνης Αντωνάκος και ο Δημήτρης Πατσουλές είναι ιστορικοί και εστιώσαν στο ιστορικό και κοινωνικό πλαίσιο των καταφυγίων. Ο Δημήτρης Χατζηλιάδης αυτή είναι στον πρώτο τόμο. Στο δεύτερο τόμο προλογίζει ο Δημήτρης Χατζηλιάδης, που είναι απόστρατος αξιωματικός του στρατού, διδάσκει γεωγραφία σχολή Ευελπίδων και διδάσκει και το μάθημα των καταφυγίων στη Σχολή Πολιτικής Προστασίας της Αστυνομίας. Και αυτός εξήγησε τη στρατιωτική διάσταση των καταφυγίων.
Και προλόγησε και η Κρίστη Μίλα Ιωαννίδου, που είναι διακεκριμένη ιστορικό σε θέματα ναυτικής ιστορίας, και προλόγησε το βιβλίο λόγω του ότι είναι το πρώτο έργο που καταπιάνεται αναλυτικά με τα ναυτικά καταφύγια της εποχής 36 με 40. Έχετε κάποια ιδιαίτερη συνεργασία με την Υπηρεσία Ιστορίας Ναυτικού? Ναι, η Υπηρεσία Ιστορίας Ναυτικού που υπάγεται στο Γενικό Επιτελείο Ναυτικού στο ΓΕΝ είναι επιφορτισμένη με τη διατήρηση και την ανάδειξη της ιστορίας του πολεμικού ναυτικού. Στελεχώνεται από πολύ αξιόλογο ανθρώπινο δυναμικό και οι άνθρωποι της είχα την τύχη ότι αγκάλιασαν από την πρώτη στιγμή την προσπάθειά μου να αναδείξω τα ξεχασμένα υπόγεια έργα του ναυτικού και με συνέδραναν ποικιλοτρόπως. Θα έλεγα ότι η πιο ενδιαφέρουσα πτυχή της συνεργασίας μας, πέραν του να μου δώσουν πρόσβαση στα αρχεία τους φυσικά, ήταν κάτι αρκετά πρωτοποριακό που κάναμε. Επισκέφτηκα ένα πολύ εντυπωσιακό ναυτικό καταφύγιο, αυτό που λέγαμε πριν, το τετραόροφο στην Αίγινα, αποτύπωσα τα σχέδιά του και τα έθεσα υπόψη της υπηρεσίας ώστε να έχουν και αυτοί στα αρχεία τους ότι υπάρχει. Και κατόπιν σε συνεργασία με έναν ταλαντούχο γραφίστα της υπηρεσίας, δημιουργήσαμε ένα τριζιάστο μοντέλο του καταφυγίου και από όσο γνωρίζουν το πρώτο project αυτού του είδους, στο οποίο ένα ξεχασμένο καταφύγιο της δεκαετίας του 30 ξαναζωντανεύει μέσω της τέχνης των τριζιάστων γραφικών. Τώρα βέβαια το 3D μοντέλο αυτό είναι ακόμα σε πρώιμο στάδιο και σκοπεύουμε μελλοντικά να το εμπλουτίσουμε και με τη δυνατότητα ψηφιακής περιήγησης στο εσωτερικό. Είναι αρκετά επίπονο και φιλόδοξο εγχείρημα, αλλά ελπίζουμε εν ευθέτω χρόνο να πραγματοποιηθεί. Το αποτέλεσμα αυτού του project μπορεί κάποιος να το δει και στο δεύτερο τόμο της έρευνάς μου, που έχουμε κοινοποιήσει τα 3D σχέδια των καταφυγίων αυτών. Μία τελευταία ερώτηση θα κάνουμε, γιατί σιγά σιγά θα κλείσουμε. Ο Άρης μας ρωτάει, γνωρίζετε κάποιες πληροφορίες για το καταφύγιο του Βύρωνα? Ναι, το έχω επισκεφτεί, είναι στο πρώτο βιβλίο μου, έχω και πολύ καλή σχέση με τον άνθρωπο που το ανέδειξε και το βρήκε. Ναι, γνωρίζω αρκετά πράγματα. Να δώσουμε λίγο και πληροφορίες πώς μπορεί κάποιος να προμηθευτεί το βιβλίο σας, κύριε Κυρίμη. Ωραία, ναι. Να τονίσουμε, να πούμε ότι το βιβλίο αυτό δεν είναι εμπορικό, με την έννοια δεν κυκλοφορεί στα βιβλιοπωλεία. Είναι συλλεκτικό, είναι πολύ λίγα τα τεμάχια που έχω βγάλει. Αν κάποιος όμως θέλει να το πάρει, μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου στο 6974 392 666. Να το επαναλάβω, είναι 6974 392 666. Στα βιβλιοπωλεία δεν υπάρχει αυτό, είναι πολύ λίγα τα τέχη που έχω βγάλει. Κλείνοντας λοιπόν σιγά σιγά την σημερινή εκπομπή, τι είναι αυτό το οποίο θέλετε να προσθέσετε, να πείτε στους ανθρώπους που μας ακούνε τώρα? Θα πω το εξής. Ήμουνα πριν από 1-2 εβδομάδες προσκεκλημένος στην εκδήλωση της αναβίωσης της μάχης του Ρούπελ, της μάχης των οχυρών, και πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ πως εκεί οι άνθρωποι του Δήμου και της περιοχής πήραν τα ξεχασμένα οχυρά της γραμμής Μεταξά, τα κάνανε μια τουριστική ατραξιόν, κάνανε μια εκδήλωση που μαζέψανε 6.000 κόσμο την Κυριακή και ζωντανεύσαν την ιστορία μας, ήταν πηγή εσόδων, πηγή χαράς για τον πληθυσμό, δηλαδή πραγματικά κάνουν κάτι πολύ ωραίο. Και λέω τι κρίμα που στην Αττική που έχουμε και εμείς ένα σωρό καταφύγια και ένα μεγάλο κομμάτι ιστορίας που είναι κρυφό και κανείς δεν έχει βγει στον κόπο έτσι να τα αξιοποιήσει, να τα αναδείξει, να κάνει αυτό που και ο φίλος πριν, έστω μια περιήγηση, δηλαδή να γίνει τουριστικές ατραξιών, να γίνει χώροι ζωντανοί, να μάθουμε και εμείς την ιστορία μας. Και μου κάνει πολύ έτσι εντύπωση αυτή η αντίθεση, πως το ένα σημείο τα αναδεικνύουν και εδώ πέρα που έχει τόσο πλούτο δεν κάνουν απολύτως τίποτα. Ελπίζω στο μέλλον να αλλάξει ένα βαθμό αυτό. Εγώ πιστεύω ότι δεν είχαν τα ανάλογα στοιχεία για να το κάνουν αυτό. Τώρα έχουν τα ανάλογα στοιχεία, έχουν τα 2 συγγράμματα τα δικά σας, τα οποία συνεχίζετε να τα εμπλουτίζετε. Οπότε μπορείτε να έρθετε σε μια συνεννόηση και γιατί όχι να συμβεί και αυτό. Αρκετές φορές όταν μιλάμε στο τέλος με τους ανθρώπους που έχουν το καταφύγιο, προσπαθώ έτσι να ερεθίσω λίγο τη φαντασία τους και να τους πω τι ιδέες μπορούν να κάνουν. Αρκετοί από αυτούς το βλέπουν θετικά, αλλά πολλές φορές το να δεις κάτι θετικά με το να φτάσει να το διεκπεραιώσεις και δει έτσι μέσω των γραφειοκρατικών κολλημάτων που σας είπα και πριν, έχει μεγάλη απόσταση. Αλλά ας ελπίσουμε έτσι σε κάποιες περιπτώσεις να έχει τεθεί ένας σπόρος ώστε μελλοντικά να αποδώσει με κάποιο τρόπο. Πιστεύω με υπομονή και επιμονή μπορεί να συμβεί και αυτό. Και
και πραγματικά θα ήταν πάρα πολύ ωραίο, γιατί τώρα με κάνει και εντύπωση το ενδιαφέρον των ακροατών της εκπομπής που συνεχίζουν να στέλνουν τις ερωτήσεις τους. Γιατί είναι ένα θέμα το οποίο δεν το γνωρίζαμε και εγώ προσωπικά δεν το γνώριζα καθόλου. Μόνο μέσα από τη συγκεκριμένη εκπομπή και σε επικοινωνία που ήρθα μαζί σας κατάφερα να αποκτήσω κάποιες γνώσεις ή κάποιες πληροφορίες επί του θέματος. Για να είμαστε ειλικρινείς, λεκτικά και σαν ιστορία είναι ενδιαφέρον, αλλά λεκτικά χάνει. Νομίζω το πιο ωραίο κομμάτι είναι να περιηγηθεί κάποιος εικονικά. Όπως είπα στο βιβλίο, έχω τους χάρτες και τις φωτογραφίες. Οπότε κάποιος θα μπορεί, διαβάζοντας το κείμενο, κοιτάζοντας το χάρτη και βλέποντας εκατοντάδες έχαμες φωτογραφίες, πραγματικά να βιώσει ότι εικονικά περιηγείται μέσα σε αυτά. Και είναι πολύ πιο εντυπωσιακό να το βλέπεις παρά να το ακούς. Να βλέπεις φωτογραφίες στις ταρακισμένες πόρτες, τα σκουριασμένα σκαλοπάτια, τους σκοτεινούς διαδρόμους. Είναι αρκετά πιο ωραίο όταν το βλέπεις οπτικά παρά όταν μόνο το ακούς. Αυτό είναι αλήθεια. Θα θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο πριν κλείσουμε? Όχι, δεν έχω κάτι άλλο στο μυαλό μου. Νομίζω ότι ήταν εκτενέστατη η συζήτησή μας. Δεν πρέπει να αφήσουμε κάποιο κεφάλαιο που να μην συζητήσαμε. Νομίζω και εγώ ότι ήμασταν αρκετά περιληπτικοί. Τώρα όποιες άλλες λεπτομέρειες θέλουν οι ακροατές μπορούν να τις βρουν μέσα από τα βιβλία σας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κεριμή. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ και εγώ για τη φιλοξενία και εύχομαι καλό απόγευμα σε όλους και ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε και με καλέσατε. Σας ευχαριστώ και εγώ. Καλή συνέχεια στην αναζήτησή σας και φυσικά θα αναμένουμε και το τρίτο βιβλίο. Έτσι για το δεύτερο πως δεν θα το βγάλω, αλλά το έβγαλα. Οπότε η αλήθεια είναι ότι αν προκύψουν περισσότερα καταφύγια, περισσότερα στοιχεία, δεν θα καταφέρω να τους στον πειρασμό. Νομίζω ότι ένας τρίτος τόμος θα κλείσει έτσι την τριλογία. Μακάρι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Γεια σας. Το κυριότερο είναι να μην ξεχνάμε πως η Ελλάδα είναι αναζήτηση, θαυμασμός και πνεύμα. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε.